Καλημέρα σας κύριε Γιώργο, πώς είστε σήμερα? Καλημέρα σας κυρία Ελένη, είμαι λίγο κουρασμένος. Είναι το πρόγραμμα διατροφής πολύ δύσκολο για σας. Ναι, είναι δύσκολο, δεν μπορώ να το ακολουθήσω πάντα. Ποιο μέρος σας δυσκολεύει περισσότερο? Δυσκολεύομαι να μην τρώω ψωμί τα βράδια. Καταλαβαίνω, το ψωμί είναι αγαπημένο για πολλούς. Το έχετε αντικαταστήσει με κάτι άλλο. Προσπάθησα να τρώω φρούτα, αλλά δεν με χορταίνουνε. Έχετε δοκιμάσει σαλάτες ή γιαούρτι το βράδυ? Κάποιες φορές ναι, προτιμώ όμως το ψωμί. Ίσως μπορείτε να φάτε λίγο ψωμί ολικής άλεσης. Αυτό θα ήταν καλύτερο, μπορώ να δοκιμάσω. Πίνετε αρκετό νερό κατά τη διάρκεια της ημέρας. Όχι πάντα, ξεχνάω να πίνω νερό στο γραφείο. Το νερό βοηθάει πολύ στην αίσθηση κορεσμού. Θέλετε να βάλετε ένα μπουκάλι στο γραφείο σας. Ναι, είναι καλή ιδέα, θα το κάνω. Τρώτε πρωινό κάθε μέρα. Όχι συχνά, συνήθως πίνω μόνο ένα καφέ. Το πρωινό βοηθάει να έχετε ενέργεια όλη μέρα. Θα προσπαθήσω να τρώω πρωινό πιο συχνά. Υπάρχει κάποιο φαγητό που σας αρέσει πολύ? Μου αρέσουν πολύ τα γεμιστά της μητέρας μου. Μπορείτε να τα φτιάξετε με ελάχιστο λάδι. Ναι, νομίζω μπορώ να το δοκιμάσω κι αυτό. Θέλετε να γράψουμε μαζί ένα νέο πρόγραμμα διατροφής? Ναι, θα με βοηθούσε πολύ. Πόσες φορές τρώτε την εβδομάδα έξω? 2 ή 3 φορές, συνήθως με φίλους. Εκεί είναι καλύτερο να αποφεύγετε τηγανιτά φαγητά. Θα προσέξω περισσότερο όταν βγαίνω έξω. Είναι σημαντικό να κάνετε μικρά βήματα κάθε μέρα. Ευχαριστώ πολύ για τη βοήθειά σας, κυρία Ελένη. Παρακαλώ κύριε Γιώργο, είμαι εδώ για να βοηθήσω. Καλημέρα Νίκο, τι όμορφος καιρός σήμερα στο πάρκο. Καλημέρα Μαρία, πράγματι είναι πολύ ωραία εδώ. Μου αρέσει να κάθομαι στο παγκάκι και να συζητάω. Κι εγώ, θυμάσαι παλιά όταν κάναμε περισσότερα πράγματα. Ναι, είχα πολλά χόμπι παλιά, τώρα δεν έχω χρόνο. Εγώ παλιά έπαιζα ποδόσφαιρο κάθε Σαββατοκύριακο. Τώρα το έχω σταματήσει. Έχεις κι εσύ χόμπι που άφησες? Ναι, ζωγράφιζα συχνά όταν ήμουν μικρή. Τώρα δεν πιάνω καθόλου τα πινέλα μου. Γιατί σταμάτησες τη ζωγραφική? Μεγάλωσα και άρχισα να δουλεύω πολύ. Δεν είχα αρκετό χρόνο να ζωγραφίζω. Σε καταλαβαίνω, ούτε εγώ μπορώ να παίζω ποδόσφαιρο. Η δουλειά και οι υποχρεώσεις παίρνουνε χρόνο. Μερικές φορές μου λείπει η ζωγραφική. Εμένα μου λείπει το γήπεδο και οι φίλοι εκεί. Ίσως να αρχίσουμε ξανά τα παλιά μας χόμπι. Καλή ιδέα, θα ήθελα να προσπαθήσω τουλάχιστον. Μπορούμε να βρούμε χρόνο τα απογεύματα. Συμφωνώ, ακόμα και 1 φορά την εβδομάδα φτάνει. Μακάρι να είχα κρατήσει τα παλιά μου τετράδια ζωγραφικής. Ίσως αγοράσω καινούρια χρώματα σύντομα. Αν βρω παλιούς φίλους, θα προσπαθήσω να παίξω μαζί τους. Ξέρεις, παλιά ήθελα πολύ να μάθω κιθάρα. Ωραία, εγώ ήθελα να μάθω πιάνο όταν ήμουνα μικρή. Αστείο πως μεγαλώνουμε και αλλάζουμε συνήθειες. Ναι, η ζωή προχωρά και ξεχνάμε τα παλιά πράγματα. Όμως ποτέ δεν είναι αργά να ξεκινήσουμε ξανά. Σωστά, μπορούμε να βάλουμε στόχο για το καλοκαίρι. Έτσι θα αισθανόμαστε πιο χαρούμενοι. Θα σου δείξω τι θα ζωγραφίσω, αν ξεκινήσω πάλι. Κι εγώ θα σε καλέσω να δεις το πρώτο μου μάτς. Συμφωνώ.
Ας ξεκινήσουμε από σήμερα τα όνειρά μας. Καλημέρα γιατρέ, είμαι η Ελένη Παπαδοπούλου. Καλημέρα κυρία Παπαδοπούλου. Καθίστε παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ. Ήρθα για ένα πρόβλημα με τον ύπνο μου. Τι ακριβώς συμβαίνει? Δεν κοιμάστε καλά το βράδυ? Ναι, εδώ και 3 εβδομάδες δεν κοιμάμαι καλά. Ξυπνάτε συχνά μέσα στη νύχτα ή δυσκολεύεστε να κοιμηθείτε? Δυσκολεύομαι να κοιμηθώ και ξυπνάω συχνά. Περίπου πόσες ώρες κοιμάστε κάθε βράδυ? 3 ή 4 ώρες το πολύ. Νιώθετε κουρασμένοι κατά τη διάρκεια της ημέρας? Ναι, είμαι πολύ κουρασμένη και έχω πονοκέφαλο. Αυτό το καταλαβαίνω. Έχετε άγχος ή σκέφτεστε πολλά? Ναι, σκέφτομαι τη δουλειά και τα παιδιά μου. Έχετε δοκιμάσει κάτι για να χαλαρώσετε το βράδυ? Προσπάθησα να διαβάσω ένα βιβλίο, αλλά δεν βοήθησε. Πίνετε καφέ ή τσάι το βράδυ? Μερικές φορές πίνω ένα τσάι πριν τον ύπνο. Το τσάι μπορεί να έχει πολύ καφεΐνη. Προσέχετε αυτό. Εντάξει, θα σταματήσω το τσάι το βράδυ. Επίσης προσπαθήστε να κοιμάστε πάντα την ίδια ώρα. Πολύ ωραία ιδέα. Μπορώ να πάρω κάποιο φάρμακο. Θα δούμε πρώτα αν βοηθήσουν οι αλλαγές στον τρόπο ζωής σας. Μπορώ να κάνω κάτι άλλο για να βελτιώσω τον ύπνο μου. Ναι, κάνετε μικρούς περιπάτους κάθε απόγευμα. Όχι, δεν περπατάω συχνά. Να το δοκιμάσω. Ναι, η κίνηση βοηθάει πολύ στον ύπνο. Εντάξει, θα πηγαίνω βόλτα μετά τη δουλειά. Αν δεν βελτιωθείτε σε 2 εβδομάδες, ξαναελάτε. Σας ευχαριστώ πολύ για τις συμβουλές σας. Παρακαλώ κυρία Παπαδοπούλου, καλή ξεκούραση. Εύχομαι να κοιμηθώ καλύτερα πλέον. Καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα. Να προσέχετε τον εαυτό σας. Καλημέρα Κώστα. Πώς είσαι σήμερα? Καλημέρα Μαρία. Είμαι καλά, αλλά έχω ένα πρόβλημα. Τι πρόβλημα έχεις? Δυσκολεύομαι να σταματήσω τη ζάχαρη. Σε καταλαβαίνω απόλυτα και εγώ το ίδιο νιώθω. Μου αρέσουν πολύ τα γλυκά. Κι εγώ δεν μπορώ να αντισταθώ στη σοκολάτα. Πόσο συχνά τρως γλυκά? Σχεδόν κάθε μέρα. Εσύ? Εγώ τρώω σοκολάτα κάθε απόγευμα. Μερικές φορές και το πρωί με τον καφέ μου. Το ίδιο κάνω κι εγώ. Δύσκολο να το σταματήσω. Έχεις δοκιμάσει να αντικαταστήσεις τη ζάχαρη? Δοκίμασα μέλι, αλλά πάλι θέλω γλυκά. Κι εγώ. Τα φρούτα βοηθούν λίγο, αλλά όχι πάντα. Σήμερα ήθελα να αγοράσω μπακλαβά από το φούρνο. Ο μπακλαβάς είναι αδύνατο να τον αρνηθείς. Ναι, ειδικά αν είναι φρέσκος. Έχεις φίλους που δεν τρώνε ζάχαρη. Ναι, ο φίλος μου ο Νίκος δεν τρώει ποτέ γλυκά. Και πώς τα καταφέρνει? Λέει ότι πίνει πολύ νερό όταν θέλει γλυκό. Καλή ιδέα. Θα το δοκιμάσω κι εγώ. Εγώ θα αρχίσω να τρώω περισσότερα φρούτα. Να κάνουμε μια συμφωνία. Να προσπαθήσουμε μαζί. Ναι, θα είναι πιο εύκολο μαζί. Θα σημειώνουμε κάθε μέρα τα γλυκά που τρώμε. Και όποτε έχουμε επιτυχία, θα επιβραβεύουμε εμάς. Ίσως να φτιάξω ένα γλυκό χωρίς ζάχαρη. Θα ήθελα να δοκιμάσω. Δώσε μου τη συνταγή. Εντάξει, αύριο θα φτιάξω κέικ με μπανάνα. Ανυπομονώ. Ευχαριστώ Μαρία. Κι εγώ Κώστα, μαζί θα τα καταφέρουμε. Καλή μας τύχη. — Καλημέρα σας. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω σήμερα?
Καλημέρα, έχω πάλι πόνο στο γόνατό μου μετά το γυμναστήριο. Πότε ξεκίνησε αυτός ο πόνος? Πριν μια εβδομάδα, μετά το ποδόσφαιρο. Είναι ο πόνος οξύς ή πιο ήπιος? Είναι ήπιος στην αρχή, αλλά γίνεται πιο δυνατός μετά. Πονάτε όταν περπατάτε ή μόνο μετά την άσκηση? Συνήθως μετά την άσκηση, μερικές φορές και όταν ανεβαίνω σκαλιά. Κάνατε ζέσταμα πριν το άθλημα? Όχι πάντα, μερικές φορές το ξεχνάω. Η σωστή προθέρμανση είναι πολύ σημαντική. Έχετε ιστορικό τραυματισμών στο γόνατο? Όχι, δεν είχα ποτέ σοβαρό τραυματισμό. Υπάρχει πρίξιμο ή κοκκίνισμα στο γόνατο? Όχι, φαίνεται κανονικό, αλλά πονάω. Κάνατε κάποια θεραπεία στο σπίτι? Έβαλα πάγο και ξεκουράστηκα. Πολύ καλό. Σας βοήθησε ο πάγος? Ναι, λίγο. Ο πόνος μειώθηκε προσωρινά. Ίσως χρειαζόμαστε κάποιες ειδικές ασκήσεις. Θέλετε να δοκιμάσουμε κάποιες μαζί τώρα? Ναι, φυσικά. Θα ήθελα να δω τι μου προτείνετε. Ξεκινάμε με απλές διατάσεις και ενδυνάμωση. Σηκώστε αργά το πόδι σας έτσι. Έτσι, το κάνω σωστά. Ναι, πολύ καλά. Πώς αισθάνεστε? Λίγη ένταση, αλλά είναι εντάξει. Πολύ ωραία. Μη ζοριστείτε, να προσέχετε τον πόνο. Με τον καιρό ο πόνος θα μειωθεί. Ελπίζω, θέλω να κάνω πάλι αθλήματα σύντομα. Αν προσέξετε τις ασκήσεις θα πάτε καλύτερα. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Μαρία. Παρακαλώ Μιχάλη, είμαι πάντα εδώ να βοηθήσω. Καλημέρα Νίκο, πώς είσαι σήμερα? Καλημέρα Μαρία, είμαι καλά, αλλά λίγο κουρασμένος. Κι εγώ το ίδιο. Εσύ προσπαθείς να χάσεις κιλά αυτές τις μέρες. Ναι, προσπαθώ. Είναι όμως πολύ δύσκολο. Νιώθω το ίδιο. Γυμνάζομαι κάθε μέρα, αλλά δεν βλέπω διαφορά. Αλήθεια, τι άσκηση κάνεις? Περπατάω στο πάρκο και κάνω γιόγκα στο σπίτι. Κι εγώ περπατάω στον Εθνικό Κήπο της Αθήνας. Τρως πιο υγιεινά τώρα. Ναι, προσπαθώ να τρώω φρούτα και λαχανικά κάθε μέρα. Εγώ μαγειρεύω σπίτι, δεν τρώω πια γλυκά. Μου λείπουν τα γλυκά. Μερικές φορές πεινάω το βράδυ. Κι εγώ. Είναι δύσκολο να πω όχι στη σοκολάτα. Αλλά δεν πρέπει να τα παρατάμε. Έχεις δίκιο, χρειάζεται υπομονή. Πόσα κιλά θέλεις να χάσεις, Μαρία? 5 κιλά. Εσύ? Εγώ θέλω να χάσω 6 κιλά πριν το καλοκαίρι. Σε ποιο νησί θα πας διακοπές? Στην Πάρο με την οικογένειά μου. Εσύ? Στη Σαντορίνη με τη φίλη μου, την Ελένη. Ωραία. Θέλεις να δοκιμάσουμε μαζί κάποιο πρόγραμμα? Ναι, είναι ωραία ιδέα να έχουμε παρέα. Μπορούμε να περπατάμε μαζί κάθε πρωί στο πάρκο. Και μετά μπορούμε να πιούμε χυμό πορτοκάλι στην κουζίνα. Τέλεια! Έτσι θα είναι πιο ευχάριστο. Πρέπει να γράψουμε και τι τρώμε κάθε μέρα. Ναι, έτσι θα έχουμε καλύτερο έλεγχο. Συμφωνώ. Από αύριο ξεκινάμε, Νίκο. Ναι, μαζί θα τα καταφέρουμε, Μαρία. Ευχαριστώ, φίλε μου. Νιώθω ήδη καλύτερα. Κι εγώ το ίδιο. Να έχουμε μια ωραία μέρα. Καλημέρα, είμαι ο Κώστας, φυσιοθεραπευτής. Καλημέρα, Κώστα. Είμαι η Μαρία. Χαίρομαι πολύ. Πώς νιώθεις σήμερα, Μαρία? Έχω λίγο πόνο στην πλάτη μου, ειδικά στη δουλειά. Τι δουλειά κάνεις? Εργάζομαι σε γραφείο στην Αθήνα, πολλές ώρες. Κάθεσαι πολύ μπροστά στον υπολογιστή.
Ναι, όλη μέρα μπροστά στην οθόνη. Πόσες ώρες κάθεσαι συνεχόμενα? Συνήθως 5 ώρες χωρίς διάλειμμα. Αυτό δεν είναι καλό για την πλάτη σου. Το ξέρω, αλλά ξεχνάω να σηκώνομαι συχνά. Μεγάλη προσοχή στη στάση σου, Μαρία. Ποιες είναι οι σωστές κινήσεις που πρέπει να κάνω? Να κάθεσαι ίσια με την πλάτη στην καρέκλα. Τα πόδια σου πρέπει να πατάνε καλά στο έδαφος. Το καταλαβαίνω, αλλά μερικές φορές καμπουριάζω. Δοκίμασε να βάλεις μαξιλάρι στη μέση σου. Πολύ καλή ιδέα, θα το δοκιμάσω. Κάνε μικρά διαλύματα κάθε μία ώρα. Δηλαδή να σηκώνομαι και να περπατάω λίγο. Ναι, ακόμη και για 5 λεπτά βοηθάει πολύ. Είναι εύκολο να το ξεχνάω όμως. Μπορείς να βάλεις υπενθύμηση στο κινητό σου. Καλή ιδέα. Έχεις άλλες συμβουλές για μένα? Να προσέχεις το ύψος της οθόνης του υπολογιστή. Πρέπει να είναι στο ύψος των ματιών σου. Ευχαριστώ πολύ για τις συμβουλές, Κώστα. Είναι σημαντικό να κάνεις διατάσεις κάθε μέρα. Δείξε μου μερικές απλές διατάσεις, σε παρακαλώ. Φυσικά, θα σου δείξω τώρα πώς να ξεκινήσεις. Με απλά βήματα θα δεις διαφορά σύντομα. Σε ευχαριστώ. Νιώθω καλύτερα ήδη. Γεια σου, Κώστα. Τι ωραίο αυτό το καφέ βιβλιοπωλείο. Γεια σου, Άννα. Ναι, μου αρέσει πολύ εδώ. Πίνεις συχνά καφέ σε βιβλιοπωλεία? Όχι συχνά. Πλέον είναι ακριβό χόμπι. Συμφωνώ. Όλα τα χόμπι κοστίζουν περισσότερο τώρα. Πήγα τελευταία σε συναυλία, ήταν πολύ ακριβή. Κι εγώ ήθελα να πάω σινεμά, αλλά τα εισιτήρια είναι ακριβά. Ακόμα και ένας καφές κοστίζει αρκετά πλέον. Ναι, παλιά διαβάζαμε βιβλία δανεικά, τώρα αγοράζουμε. Και τα βιβλία έχουν ακριβήνει πια. Μου λείπει να πάω στο θέατρο. Ξέρεις πόσο κοστίζει? Σίγουρα πάνω από 20 ευρώ το εισιτήριο. Κάποτε πληρώναμε τη μισή τιμή. Οι φίλοι μου λένε το ίδιο για τα σπορ. Ξεκίνησα γιόγκα, αλλά το μάθημα είναι ακριβό. Ήθελα να κάνω μαθήματα κιθάρας, αλλά το παράτησα. Ο δάσκαλος ζητάει πολλά χρήματα. Θυμάσαι όταν παίζαμε χαρτιά σπίτι μας? Ναι, ήταν δωρεάν και πολύ διασκεδαστικό. Τώρα πρέπει να πληρώσεις σχεδόν για κάθε διασκέδαση. Έχεις δίκιο, μήπως να βρούμε πιο φθηνά χόμπι? Να δοκιμάσουμε να ζωγραφίζουμε μαζί εδώ. Ή να κάνουμε ανταλλαγή βιβλίων μεταξύ φίλων μας. Καλή ιδέα. Μπορούμε να φέρνουμε βιβλία κάθε εβδομάδα. Έτσι όλοι διαβάζουμε χωρίς επιπλέον έξοδα. Και μπορούμε να πίνουμε καφέ μόνο μία φορά τον μήνα. Σωστά. Και να βγαίνουμε βόλτα στη φύση. Είναι δωρεάν. Το περπάτημα είναι ένα χόμπι χωρίς κόστος. Κώστα, πιστεύεις ότι οι τιμές θα πέσουν? Δεν ξέρω, Άννα, αλλά πάντα θα βρίσκουμε τρόπους. Να βοηθάμε ο ένας τον άλλον με ιδέες. Ακριβώς, η καλή παρέα δεν κοστίζει τίποτα. Γιώργο, σήμερα δεν πρόλαβα να μαγειρέψω σωστά. Κατάλαβα, Μαρία, ούτε εγώ είχα πολύ χρόνο στη δουλειά. Τρέχω όλη μέρα και στο τέλος τρώω κάτι πρόχειρο. Ναι, πολλές φορές τρώω τόστ ή γρήγορο φαγητό. Δεν είναι υγιεινό όμως. Μου λείπουν τα λαχανικά. Και εγώ το ίδιο. Μ' αρέσει η σαλάτα, αλλά θέλει χρόνο. Πόση ώρα σου παίρνει να ετοιμάσεις σαλάτα? Περίπου 10 λεπτά, αλλά μετά δεν πεινάω πολύ. Εγώ συνήθως αγοράζω έτοιμη σαλάτα από το σούπερ μάρκετ.
Το κάνω κι εγώ καμιά φορά. Είναι όμως ακριβή, Ναι, και δεν έχει πάντα γεύση, ειδικά τον χειμώνα. Σκέφτομαι να μαγειρεύω για 2 μέρες μαζί. Καλή ιδέα. Κάνεις φαγητό για αύριο, έτσι? Ναι, φτιάχνω για παράδειγμα φακές ή κοτόπουλο στο φούρνο. Αλλά πάλι, μερικές φορές βαριέμαι τα ίδια και τα ίδια. Συμφωνώ. Στην Αθήνα υπάρχουν πολλά delivery. Και όμως το delivery έχει συχνά πολύ λάδι. Ναι, δύσκολο να φας κάτι ελαφρύ εκεί. Έχεις δοκιμάσει να μαγειρέψεις εύκολα πιάτα, Γιώργο? Ναι, όπως ομελέτα με ντομάτα και πιπεριά. Α, αυτό είναι γρήγορο και νόστιμο. Θα το δοκιμάσω. Ή βράζω ζυμαρικά με λίγο ελαιόλαδο και τυρί φέτα. Η φέτα κάνει τα πάντα πιο ελληνικά, χαχα. Και υγιεινή αν βάλεις λίγη, σωστά. Ναι, θέλει μέτρο. Τα πολλά γαλακτοκομικά βαραίνουν. Θα προσπαθήσω να ετοιμάζω το φαγητό από το βράδυ. Καλή ιδέα. Έτσι το κάνω κι εγώ όταν έχω δυνάμεις. Ξέρεις εύκολες συνταγές για όσπρια? Ναι, φακόριζο. Βράζεις φακές και ρύζι μαζί. Ωραία λύση. Θα το ψάξω στο ίντερνετ. Αν θέλεις, σου δίνω και τη συνταγή της μητέρας μου. Πολύ θα ήθελα. Στην υγειά μας λοιπόν. Στην υγειά μας, Μαρία. Καλή όρεξη. Γεια σου, Νίκο. Ξεκουράζεσαι σήμερα? Γεια σου, Μαρία. Ναι, σήμερα έχω χρόνο για εμένα. Τι ωραία. Εγώ λατρεύω τις ήσυχες μέρες στο σπίτι. Κι εγώ, μου αρέσει να διαβάζω βιβλία όταν είμαι μόνος. Και ποιο είδος βιβλίου σου αρέσει περισσότερο? Προτιμώ τα μυθιστορήματα. Εσύ, τι κάνεις μόνη? Μ' αρέσει να ζωγραφίζω. Είναι χαλαρωτικό για μένα. Μερικές φορές ακούω μουσική ενώ ζωγραφίζω. Ωραία. Ποια μουσική σου αρέσει? Ακούω ελληνική έντεχνη μουσική συνήθως. Εγώ συχνά φτιάχνω παζλ μόνο στο σαλόνι. Τα παζλ είναι ωραία για το μυαλό, έτσι δεν είναι? Ναι, βοηθούν στη συγκέντρωση. Μερικές φορές πίνω καφέ και λύνω παζλ. Εγώ φτιάχνω τσάι και ζωγραφίζω στο τραπέζι μου. Καμιά φορά γράφω και στο ημερολόγιό μου. Μπράβο, δεν έχω γράψει ποτέ ημερολόγιο. Με βοηθάει να σκέφτομαι πιο καθαρά. Εγώ κρατάω σημειώσεις για ιδέες ζωγραφικής. Σου αρέσει να δοκιμάζεις νέα υλικά? Ναι, μου αρέσουν τα χρώματα και τα μολύβια. Δοκιμάζεις και ψηφιακή ζωγραφική? Λίγο, αλλά προτιμώ το χαρτί και τα χρώματα. Καταλαβαίνω, το χαρτί έχει άλλη αίσθηση. Όταν ζωγραφίζω μόνη, νιώθω ελεύθερη. Όταν διαβάζω, φεύγω από την καθημερινότητα. Είναι ωραίο να έχουμε χρόνο μόνο για εμάς. Ναι, ο καθένας χρειάζεται λίγο χώρο. Συμφωνώ. Έπειτα απολαμβάνουμε καλύτερα και τη συντροφιά. Σωστά. Είναι σημαντικό για την ισορροπία. Τελικά ποιο είναι το αγαπημένο σου χόμπι? Νομίζω το διάβασμα, το δικό σου. Η ζωγραφική με εμπνέει κάθε φορά. Νίκο, τι σκέφτεσαι για τη μετακόμιση στη Θεσσαλονίκη? Μαρία, νομίζω πως είναι καλή ιδέα. Χρειαζόμαστε αλλαγή. Ναι, συμφωνώ. Εδώ, στην Αθήνα, όλα είναι πολύ θορυβώδη. Η Θεσσαλονίκη είναι πιο ήσυχη και όμορφη πόλη. Έχεις δίκιο. Μου αρέσει η παραλία εκεί. Κι εγώ αγαπώ το λιμάνι και την παλιά αγορά. Πότε νομίζεις ότι μπορούμε να μετακομίσουμε? Ίσως τον επόμενο μήνα όταν βρούμε διαμέρισμα. Έψαξες ήδη καινούρια σπίτια στο διαδίκτυο?
Ναι, βρήκα μερικά διαμερίσματα κοντά στο κέντρο. Μήπως είναι ακριβά τα ενοίκια εκεί? Όχι πολύ, είναι πιο φτηνά από την Αθήνα. Πρέπει να πακετάρουμε όλα τα πράγματά μας σύντομα. Ναι, έχουμε πολλά βιβλία και ρούχα να μαζέψουμε. Οι κούτες είναι ήδη έτοιμες στο σαλόνι. Ναι, τις βλέπω. Ευτυχώς μας βοηθάει και ο Γιώργος. Χρειαζόμαστε φορτηγό για τα έπιπλα. Θα καλέσω μια εταιρεία. Εντάξει, θέλεις να πάρουμε μαζί και τις γλάστρες. Ναι, αγαπώ τα φυτά μου. Θα τα βάλω στο αυτοκίνητο. Καλή ιδέα, θα τα προσέξεις καλύτερα έτσι. Σου λείπει κάτι από τη γειτονιά μας εδώ. Λίγο η πλατεία και το φούρνο του κυρίου Σπύρου. Κι εγώ. Αλλά θα βρούμε νέες συνήθειες εκεί. Θα ανακαλύψουμε νέα καφέ και ταβέρνες στη Θεσσαλονίκη. Θέλω να περπατάμε στην παραλία τα Σαββατοκύριακα. Ανυπομονώ για τις βόλτες στον Λευκό Πύργο. Ελπίζω να γνωρίσουμε καλούς γείτονες. Θα κάνουμε νέους φίλους, είμαι σίγουρος. Νιώθεις λίγο άγχος για το νέο ξεκίνημα. Ναι, αλλά είμαι αισιόδοξος. Όλα θα πάνε καλά. Μαζί μπορούμε να τα καταφέρουμε καλύτερα. Σε ευχαριστώ, Μαρία. Είσαι πάντα δίπλα μου. Και εσύ, Νίκο, πάμε να συνεχίσουμε το πακετάρισμα. Ναι, ας τελειώσουμε σήμερα όσο πιο πολλά μπορούμε. Άκουσες τον σκύλο που γαυγίζει έξω. Ναι, το άκουσα όλη τη νύχτα. Είναι πολύ δυνατός. Πιστεύεις ότι είναι ο σκύλος του κυρίου Νίκου? Νομίζω πως ναι. Ο σκύλος του Νίκου είναι μεγάλος. Θα ήθελα να κοιμηθώ καλύτερα σήμερα το βράδυ. Κι εγώ, χθες δεν κοιμήθηκα καλά εξαιτίας του σκύλου. Ο σκύλος φαίνεται μόνος του, ίσως θέλει παρέα. Ίσως ο κύριος Νίκος να λείπει το βράδυ. Οι σκύλοι γαυγίζουν όταν φοβούνται ή βαριούνται. Αλήθεια, έχετε σκύλο στην οικογένειά σου? Ναι, έχουμε έναν μικρό σκύλο στη Θεσσαλονίκη. Λέγεται Μπρούνο και του αρέσει να παίζει στον κήπο. Στη φωτογραφία στο τραπέζι είναι ο Μπρούνο. Όχι, αυτός είναι ο σκύλος που είχα όταν ήμουνα παιδί. Ήταν καλός σκύλος. Ναι, πολύ ήσυχος. Δεν γάβγιζε ποτέ το βράδυ. Ζηλεύω λίγο. Θα ήθελα έναν ήσυχο σκύλο κι εγώ. Ας ελπίσουμε πως απόψε ο σκύλος θα είναι πιο ήσυχος. Ναι, ίσως ο καιρός τον κάνει να φοβάται περισσότερο. Βρέχει πολύ σήμερα. Ο θόρυβος μπορεί να τον τρομάζει. Πρέπει να έχουμε υπομονή με τα ζώα. Συμφωνώ. Μπορούμε να μιλήσουμε στον κύριο Νίκο. Ίσως ναι, αλλά δεν θέλω να τον ενοχλήσω. Μπορεί εκείνος να μην ξέρει ότι ο σκύλος γαυγίζει τόσο. Θα προσπαθήσω να του μιλήσω αύριο ευγενικά. Καλή ιδέα. Έτσι κι αλλιώς όλοι αγαπάμε τα ζώα. Βέβαια, οι σκύλοι χρειάζονται αγάπη και φροντίδα. Κι εγώ θα προσπαθήσω να είμαι πιο υπομονετική. Ίσως αν ακούσουμε μουσική δεν θα μας ενοχλεί τόσο. Θέλεις να βάλουμε λίγη ήρεμη μουσική τώρα? Ναι, θέλω. Ας χαλαρώσουμε λίγο μαζί. Ωραία ιδέα. Ελπίζω να περάσουμε μία ήσυχη νύχτα. Όχ, ο Χρήστο, το κινητό έπεσε στο νερό. Παναγία μου, το βλέπω. Είναι μέσα στο ποτήρι. Τι να κάνω τώρα, είναι εντελώς βρεγμένο. Μην ανησυχείς, Μαρία. Το βγάζουμε αμέσως. Το έβγαλα, είναι ακόμα βρεγμένο παντού. Έχεις μία πετσέτα. Να το σκουπίσω λίγο. Ναι, πάρε αυτή τη μικρή πετσέτα. Ευχαριστώ.
πρέπει να το κλείσουμε γρήγορα. Ναι, καλύτερα να το κλείσουμε για ασφάλεια. Έκλεισε. Μακάρι να μην χάλασε τελείως. Είναι καινούριο τηλέφωνο. Το αγόρασα πριν 1 μήνα. Κρίμα. Πρέπει να προσέχουμε στην κουζίνα. Συμφωνώ. Το άφησα στον πάγκο για λίγο νερό. Δεν σκέφτηκα πως θα πέσει μέσα στο ποτήρι. Μην ανησυχείς, Μαρία, συμβαίνουν αυτά. Ξέρεις τι λένε, όπου βραχεί δεν στεγνώνει εύκολα. Πολύ σωστό. Να το βάλω μέσα σε ρύζι. Καλή ιδέα. Λένε ότι το ρύζι βοηθάει πολύ. Έχουμε ρύζι στο ντουλάπι. Να φέρω λίγο. Ναι, φέρε. Θα γεμίσουμε ένα μπολ με ρύζι. Ορίστε, έφερα το ρύζι. Πού να το βάλω? Βάλε το κινητό μέσα στο μπολ προσεκτικά. Έτοιμο. Πόση ώρα πρέπει να το αφήσουμε? Τουλάχιστον 1 μέρα. Να ελπίζουμε για το καλύτερο. Ευχαριστώ, Χρήστο. Χωρίς εσένα δεν θα ήξερα τι να κάνω. Παρακαλώ, Μαρία, εδώ είμαι για να βοηθάω. Θυμάμαι που το κινητό σου έπεσε στη θάλασσα στη Ρόδο. Ναι, τότε δεν είχα τύχη. Χάλασε τελείως. Ελπίζω το δικό μου να μην γίνει το ίδιο. Να είσαι ήρεμη. Θα δούμε αύριο πώς πάει. Θα κάνω υπομονή. Σε ευχαριστώ πολύ. Μη στεναχωριέσαι. Θα το φτιάξουμε. Θα πιω έναν καφέ να ηρεμήσω λιγάκι. Νίκο, η ώρα είναι ήδη 9. Η Μαρία δεν κοιμάται ακόμα. Το ξέρω, Άννα. Η Μαρία δεν θέλει να πάει για ύπνο. Νιώθει κουρασμένη, αλλά λέει πως δεν είναι. Το βλέπω. Παίζει ακόμα με τα παιχνίδια της. Προσπάθησα να της διαβάσω ένα παραμύθι, αλλά δεν ήθελε. Ίσως δεν είναι το σωστό παραμύθι απόψε. Ίσως πρέπει να δοκιμάσουμε κάτι άλλο, όπως ένα τραγούδι. Καλή ιδέα. Της αρέσει το Νάνι Νάνι. Ναι, το τραγουδούσε και η μητέρα μου όταν ήμουνα μικρός. Τι νομίζεις πως την κάνει να μην θέλει να κοιμηθεί? Ίσως έχει ενέργεια ή φοβάται το σκοτάδι. Δεν έσβησα τα φώτα ακόμα στο δωμάτιό της. Ίσως να αφήσουμε μια μικρή λάμπα ανοιχτή. Ναι, έχουμε τη μικρή νυχτερινή λάμπα. Πρέπει να είναι ήσυχα το βράδυ για να κοιμηθεί. Συμφωνώ. Να χαμηλώσουμε την τηλεόραση. Ναι, και να μιλάμε πιο σιγά απόψε. Θέλεις να της δώσεις λίγο γάλα, ίσως βοηθήσει. Έχει πιει ήδη γάλα πριν από λίγο. Ίσως χρειάζεται μια μεγάλη αγκαλιά από τη μαμά. Θα της δώσω άλλη μια αγκαλιά και ένα φιλί. Θυμάσαι όταν ήμασταν μικροί πώς αργούσαμε να κοιμηθούμε? Ναι, συχνά έλεγα ιστορίες στον αδελφό μου. Ίσως μπορούμε να πούμε όλοι μαζί μία μικρή ιστορία. Καλή ιδέα να μιλήσουμε για το καλοκαίρι στη Θεσσαλονίκη. Ναι, να της πούμε για τη θάλασσα και τα παγωτά. Θα γελάσει σίγουρα. Της αρέσουν οι ιστορίες μας. Θέλω να κοιμηθεί νωρίς, αύριο έχει σχολείο. Το ξέρω, θα προσπαθήσουμε και πάλι όλοι μαζί. Ελπίζω να κοιμηθεί γρήγορα απόψε. Κι εγώ το ελπίζω. Καλή μας δύναμη, Άννα. Σε ευχαριστώ, Νίκο. Πάμε να της πούμε καληνύχτα. Ναι, ας πάμε. Καληνύχτα, Μαρία. Κώστα, είδες τον κύριο Παπαδόπουλο πάλι? Ναι, Μαρία, κοιτάζει πάλι από το παράθυρό του. Κάθε μέρα κάνει το ίδιο. Είναι πολύ περίεργος. Συμφωνώ, μας παρατηρεί συνέχεια από απέναντι. Χθες με ρώτησε πού πήγα το πρωί. Δεν του απάντησα. Δεν είναι δική του δουλειά. Καλά έκανες. Δεν πρέπει να ξέρει τα πάντα. Νιώθω άβολα όταν μας κοιτάζει έτσι. Κι εγώ νομίζω ότι δεν έχει κάτι να κάνει.
Ίσως είναι βαρεμένος, είναι συνταξιούχος, σωστά. Ναι, ήταν δάσκαλος στο σχολείο της γειτονιάς. Πάντα ρωτάει τι καινούριο έχουμε στο σπίτι. Εχθές διέκρινε ότι έχουμε καινούριο χαλί. Απίστευτο, δεν προσέχω ούτε εγώ τόσο. Μερικές φορές γελάω με αυτά που λέει. Είναι λίγο κουραστικό πάντως, έτσι. Ναι, αλλά είναι ευγενικός. Δεν μας έχει προσβάλει. Απλώς ρωτάει πολλά, είναι περίεργη συνήθεια. Νομίζω ότι του λείπει η παρέα. Ίσως να τον καλέσουμε για καφέ μια μέρα. Έτσι μπορεί να μην μας παρακολουθεί τόσο πολύ. Καλή ιδέα, Μαρία. Μπορούμε να τον γνωρίσουμε καλύτερα. Ξέρεις, μου λείπουν οι γειτονιές της Θεσσαλονίκης. Εκεί ήξεραν όλοι τους πάντες, αλλά χωρίς αδιακρισία. Εδώ στην Αθήνα είναι διαφορετικά. Όλοι κοιτάζουν. Έχεις δίκιο, αλλά πρέπει να το συνηθίσουμε. Ναι, και να χαμογελάμε όταν τον βλέπουμε. Θα φτιάξω μερικά κουλουράκια αν έρθει για καφέ. Τέλεια ιδέα. Του αρέσουν τα γλυκά, νομίζω. Ας του μιλήσουμε φιλικά την επόμενη φορά. Θα δοκιμάσουμε. Ίσως γίνει φίλος μας στο τέλος. Κοίτα, τώρα μας κοιτάζει πάλι από τις κουρτίνες. Ας του χαμογελάσουμε. Καμιά φορά αρκεί ένα χαμόγελο. Γιώργο, είδες ότι το μαγαζί έκλεισε για πάντα. Ναι, Μαρία, το είδα σήμερα το πρωί. Δεν το περίμενα. Κι εγώ στεναχωρήθηκα πολύ. Ήταν αγαπημένο μου μέρος. Έπαιρνα πάντα καφέ εδώ πριν τη δουλειά μου. Εγώ ερχόμουν για φρέσκο ψωμί κάθε Σάββατο. Πόσα χρόνια ήταν ανοιχτό το μαγαζί αυτό? Νομίζω πάνω από 30 χρόνια. Το ήξερε όλη η γειτονιά. Θα μου λείψει το χαμόγελο της κυρίας στη βιτρίνα. Η κυρία Ελένη ήταν πάντα ευγενική με όλους. Ξέρεις γιατί έκλεισε? Έτυχε να μάθεις. Άκουσα ότι δεν είχαν αρκετούς πελάτες πια. Και τα έξοδα ήταν πολλά για αυτούς. Κρίμα, οι μικρές επιχειρήσεις δυσκολεύονται πολύ. Πού θα ψωνίζεις τώρα τα αγαπημένα σου πράγματα? Ίσως το νέο φούρνο στη γωνία, αλλά δεν είναι το ίδιο. Θα λείψουν οι μυρωδιές και οι γεύσεις από εδώ. Ναι, τα κουλουράκια της ήταν φανταστικά. Θυμάσαι τα μελομακάρονα κάθε Χριστούγεννα. Θυμάμαι, όλη η οικογένεια τα περίμενε. Κάθε φορά που περνάω, νιώθω κάτι να λείπει. Έχω πολλές αναμνήσεις από τα παιδικά μου χρόνια εδώ. Είναι παράξενο αυτό το κλειστό για πάντα. Όλα αλλάζουν, αλλά είναι δύσκολο να το δεχτείς. Έχασες ποτέ άλλο αγαπημένο μέρος στη γειτονιά? Ναι, το παλιό βιβλιοπωλείο έκλεισε πέρυσι. Οι καιροί αλλάζουν, αλλά οι αναμνήσεις μένουν. Ίσως να φτιάξουν κάτι καινούριο εδώ. Μπορεί, αλλά το μικρό μαγαζί θα μείνει στην καρδιά μας. Να κρατήσουμε κάποιες φωτογραφίες για ενθύμιο. Ωραία ιδέα, Μαρία. Έχω κάποιες παλιές φωτογραφίες. Θα ήθελα να τις δω, θα τις φέρεις αύριο. Βεβαίως, να θυμηθούμε τις όμορφες μέρες. Καλημέρα Κώστα, είσαι έτοιμος για το πάρτι γενεθλίων? Καλημέρα, Μαρία. Ναι, ανυπομονώ. Τι θα ετοιμάσουμε? Πρώτα πρέπει να τελειώσουμε την τούρτα. Σωστά. Θέλεις βοήθεια με τα κεράκια και την κρέμα. Ναι, φέρε μου τα κεράκια από το σιρτάρι, σε παρακαλώ. Τα βρήκα. Να βάλουμε 8 κεράκια. Ναι, ο Μιχάλης γίνεται 8 χρονών σήμερα. Τέλεια. Πόσοι θα έρθουν στο πάρτι? Θα έρθουν ο Μιχάλης, η φίλη του και η θεία Άννα.
Πόσα παιδιά θα είναι τελικά? Νομίζω 6 παιδιά και 3 ενήλικες. Λες να φτάσουν τα γλυκά για όλους. Έχουμε και κουλουράκια και λίγη μπουγάτσα. Ωραία. Τα ποτήρια και τα πιάτα είναι πάνω στο τραπέζι. Ναι, τα έβαλα πριν λίγο. Θέλεις να τα δεις? Είναι όλα ωραία, χρωματιστά, πολύ χαρούμενα. Χαίρομαι που σου αρέσουν. Κρέμασες και τα μπαλόνια. Ναι, αλλά μερικά έσκασαν. Να φουσκώσω κι άλλα. Σε παρακαλώ, βάλε μπλε και κόκκινα μπαλόνια. Έγινε. Πού να βάλω την αφίσα με το χρόνια πολλά? Βάλ' πάνω από την τούρτα, να φαίνεται καλά. Καλή ιδέα. Θέλεις να γυρίσω και τις καρέκλες? Ναι, ας κάνουμε λίγο χώρο. Θα χορέψουν τα παιδιά. Να βάλω μουσική από το κινητό. Να βάλεις. Ο Μιχάλης αγαπάει τους χορούς. Θα βάλω παραδοσιακά τραγούδια από τη Θεσσαλονίκη. Υπέροχα. Βάλε και λίγο χαμηλά να μην ενοχλήσουμε. Το έβαλα σιγά σιγά. Βλέπω πως όλα είναι έτοιμα. Μπράβο μας. Ο Μιχάλης θα χαρεί πολύ. Ναι, θα είναι αξέχαστα αυτά τα γενέθλια. Σε ευχαριστώ για τη βοήθεια, Κώστα. Κι εγώ σε ευχαριστώ, Μαρία. Ώρα για γιορτή. Γιάννη, θέλω να μιλήσουμε για τον Νίκο. Τι έγινε με τον Νίκο, Μαρία? Κάθεται πολύ στον υπολογιστή και το τάμπλετ. Ναι, τον βλέπω συχνά μπροστά στην οθόνη. Χθες έπαιζε παιχνίδια για 3 ώρες. Κι εγώ το πρόσεξα. Δεν βγήκε ούτε έξω. Είναι καλό να παίζει, αλλά όχι τόσο πολύ. Συμφωνώ, χρειάζεται ισορροπία. Στην ηλικία του πρέπει να κινείται πιο πολύ. Θυμάμαι όταν ήμουνα μικρός, έπαιζα στην αυλή. Ναι, κι εγώ έπαιζα με φίλους στη γειτονιά. Τώρα τα παιδιά μένουν μέσα στο σπίτι. Οι οθόνες τα κρατούν απασχολημένα συνεχώς. Να του βάζουμε όριο στις ώρες μπροστά στην οθόνη. Νομίζω ότι είναι απαραίτητο. Μπορούμε να του πούμε 2 ώρες τη μέρα. Καλή ιδέα. Τι θα γίνει αν διαμαρτυρηθεί? Θα του εξηγήσουμε γιατί το κάνουμε. Να του δώσουμε άλλες επιλογές. Ναι, να πάμε περπάτημα ή ποδήλατο μαζί του. Του αρέσει να ζωγραφίζει, να το θυμόμαστε. Ίσως να φτιάξουμε γωνιά με παιχνίδια χωρίς οθόνη. Να φέρουμε επιτραπέζια παιχνίδια. Ναι, υπάρχουν ωραία και εκπαιδευτικά. Τι λες να το ξεκινήσουμε από αύριο? Να το πούμε μαζί μετά το βραδινό. Ναι, θα είναι πιο ήρεμος τότε. Ελπίζω να μας ακούσει θετικά. Κι αν θέλει να παίξει περισσότερο? Να του εξηγήσουμε ότι είναι για το καλό του. Εντάξει, θα το προσπαθήσουμε μαζί. Να είμαστε σταθεροί αλλά και ευγενικοί. Συμφωνώ, Γιάννη, είμαστε ομάδα. Καλημέρα, Νίκο, ο Μπάμπης είναι στην κουζίνα πάλι. Καλημέρα, Άννα, τον είδα κάτω από το τραπέζι. Κοίτα, πάλι μασάει τα παπούτσια μου. Όχ, αυτή είναι η 3η φορά αυτή την εβδομάδα. Μα γιατί του αρέσουν τόσο τα παπούτσια? Ίσως βαριέται ή πεινάει συνέχεια. Του δίνω φαγητό κάθε πρωί και βράδυ. Κι όμως ψάχνει να βρει άλλα πράγματα να φάει. Χθες έφαγε και το μπισκότο από το τραπέζι. Το είδα. Έτρεξα, αλλά ήταν αργά. Το κατάπιε όλο. Να του πάρουμε περισσότερα παιχνίδια ίσως. Ναι, αλλά σπάει και τα παιχνίδια γρήγορα. Ο Μπάμπης είναι μικρός ακόμα, μαθαίνει σιγά σιγά. Πρέπει να μάθει τι επιτρέπεται και τι όχι. Θέλεις να του φτιάξουμε μια μικρή γωνιά εδώ?
Καλή ιδέα. Ένα μέρος μόνο για εκείνον. Βάζουμε το κρεβατάκι του κοντά στο παράθυρο. Ναι, εκεί έχει ήλιο και είναι πιο ήσυχα. Και μπορούμε να σηκώσουμε τα παπούτσια ψηλότερα. Σωστά, για να μην τα φτάνει τόσο εύκολα. Τι λες για ένα καινούριο κόκαλο? Ωραία ιδέα. Νομίζω θα το προτιμήσει. Μου αρέσει που είναι γεμάτος ενέργεια, αλλά κουράζει. Ναι, αλλά είναι και χαριτωμένος. Κοίτα πώς μας κοιτάει. Τώρα φαίνεται σαν να μας ζητάει συγγνώμη. Δεν μπορώ να του θυμώσω πολλή ώρα. Ούτε εγώ, αλλά πρέπει να βρούμε λύση. Ας του δώσουμε περισσότερη προσοχή το απόγευμα. Συμφωνώ, θα παίξουμε μαζί του στην αυλή. Θα κουραστεί και ίσως να μην μασάει τα πάντα στο σπίτι. Ελπίζω. Λοιπόν, έλα να τακτοποιήσουμε τα παπούτσια. Ναι, πριν ο Μπάμπης βρει καινούριο σνακ. Πάντα κάτι θα βρει, αλλά τουλάχιστον προσπαθούμε. Γιώργο, κοίτα πώς παρκάρει ο κύριος Παπαδόπουλος. Ναι, Μαρία, το αυτοκίνητό του είναι σχεδόν στη μέση του δρόμου. Δεν μπορώ να περάσω με το καρότσι του παιδιού. Κάθε μέρα το ίδιο πρόβλημα έχουμε. Έχει μεγάλο αυτοκίνητο αλλά δεν προσέχει. Θα έπρεπε να το παρκάρει πιο κοντά στο πεζοδρόμιο. Συμφωνώ. Μερικές φορές και μπροστά στην είσοδό μας το αφήνει. Εσύ μπορείς εύκολα να βγάλεις το δικό σου αυτοκίνητο. Όχι πάντα. Συχνά δυσκολεύομαι λόγω του τρόπου που παρκάρει. Τον είδες ποτέ να έχει κάποιο πρόβλημα? Όχι, νομίζω απλώς βιάζεται κάθε πρωί. Πέρασε και χθες χωρίς να κοιτάξει γύρω του. Ήθελα να του μιλήσω αλλά ντράπηκα. Μπορούμε να του το πούμε μια μέρα ευγενικά. Ναι, έχεις δίκιο, ίσως δεν το καταλαβαίνει. Άλλωστε είναι καλός άνθρωπος γενικά. Σίγουρα, δεν το κάνει επίτηδες, πιστεύω. Πόσα χρόνια μένει εδώ ο κύριος Παπαδόπουλος? 10 χρόνια, από όταν ήρθαμε εμείς σχεδόν. Θυμάσαι που πέρσι πάρκαρε και πάνω στον κήπο? Ναι, ο παππούς Λάμπρος νευρίασε πολύ τότε. Είναι ήσυχη η γειτονιά μας, αλλά αυτά συμβαίνουν. Χτες η κυρία Σοφία παραπονέθηκε επίσης. Α, το άκουσα, το είπε στον φούρναρη στη γωνία. Ίσως αν του μιλήσουμε όλοι μαζί να το καταλάβει. Καλή ιδέα. Όλοι θέλουμε να περνάμε άνετα από τον δρόμο. Το πεζοδρόμιο είναι στενό και για τα παιδιά επικίνδυνο. Θέλεις αύριο να του πούμε κάτι όταν τον δούμε? Ναι, χωρίς να μαλώσουμε, απλά να το καταλάβει. Τέλεια, θα προσπαθήσουμε. Ελπίζω να καταλάβει. Ξέρεις ποιο άλλο αυτοκίνητο παρκάρει έτσι? Της κυρίας Ελένης μερικές φορές, αλλά όχι τόσο συχνά. Πρέπει να είμαστε όλοι πιο προσεκτικοί στο παρκάρισμα. Συμφωνώ απόλυτα, Γιώργο. Πάμε να συνεχίσουμε τη βόλτα μας. Καλημέρα, Ελένη. Έχεις χρόνο να μιλήσουμε για τις διακοπές? Καλημέρα, Νίκο. Ναι, φυσικά. Έφερα τον χάρτη. Ωραία, άνοιξα και το λάπτοπ. Θέλεις να ξεκινήσουμε? Ναι. Πού σκέφτεσαι να πάμε φέτος? Σκεφτόμουν να πάμε στη Ρόδο ή στην Κέρκυρα. Κι εγώ ήθελα να πάμε νησί. Λες να βρούμε εισιτήρια. Είναι Ιούλιος, ίσως δυσκολευτούμε λίγο. Ναι, φοβάμαι πως όλα είναι γεμάτα. Να δούμε τιμές. Περίμενε να ψάξω για ξενοδοχεία στη Ρόδο. Τα περισσότερα ξενοδοχεία είναι ακριβά. Να δοκιμάσουμε Airbnb. Μπορεί να βρούμε κάτι καλό. Καλή ιδέα. Για πόσες μέρες θες να πάμε?
Εγώ θα ήθελα 1 εβδομάδα. Εσύ? Κι εγώ, 1 εβδομάδα είναι τέλεια. Ρώτησες στη δουλειά σου αν μπορείς να πάρεις άδεια. Ναι, μου έδωσαν άδεια από τις 14 Ιουλίου. Ωραία. Εμένα με αφήνουν όποτε θέλω. Βρήκα ένα σπίτι στη Ρόδο κοντά στην παραλία. Τέλεια. Έχει και κουζίνα. Θέλω να μαγειρέψουμε. Ναι, έχει μικρή κουζίνα και μπαλκόνι με θέα. Κόστος. Εμείς χρειάζεται να μην ξοδέψουμε πολλά. Είναι 60 € τη βραδιά. Δεν είναι άσχημα. Είναι εντάξει. Να δούμε και πτήσεις. Ναι, γιατί τα πλοία αργούν πολύ. Βλέπω μια πρωινή πτήση. Να την κλείσουμε τώρα. Να δούμε και επιστροφή, να μην βιαζόμαστε εκείνη την μέρα. Βρήκα και επιστροφή το απόγευμα. Ταιριάζει. Ναι, μια χαρά. Πότε πληρώνουμε το Airbnb? Πρέπει να το κλείσω σήμερα. Το κάνω τώρα. Ναι, καλύτερα τώρα πριν το χάσουμε. Να σου δώσω τα μισά χρήματα σε λίγες μέρες. Φυσικά, μην ανησυχείς. Μακάρι να χαλαρώσουμε επιτέλους. Το εύχομαι κι εγώ, Νίκο. Θα είναι ωραίες διακοπές. Καλημέρα, Νίκο. Θέλεις λίγο τσάι? Καλημέρα Μαρία. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Έφερα και μπισκότα. Θέλεις? Ναι, φαίνονται νόστιμα. Ευχαριστώ. Βλέπω το κουτί με τα τσιγάρα. Ναι, προσπαθώ να σταματήσω το κάπνισμα. Είναι δύσκολο, έτσι δεν είναι? Πολύ δύσκολο. Το κάνω πολλά χρόνια. Εγώ το έκοψα πριν 2 χρόνια. Μου πήρε μήνες να τα καταφέρω. Ζηλεύω. Πώς τα κατάφερες, Μαρία? Άρχισα με λιγότερα τσιγάρα κάθε μέρα. Δοκίμασα κι εγώ, αλλά ξαναρχίζω πάντα. Έχεις σκεφτεί να δοκιμάσεις τσάι όταν θες τσιγάρο? Όχι, καλή ιδέα. Τι τσάι πίνεις? Σήμερα έχω χαμομήλι. Είναι χαλαρωτικό. Μυρίζει πολύ ωραία, ναι. Κάθε φορά που θες τσιγάρο, πιες μια γουλιά. Θα το δοκιμάσω. Θέλει υπομονή, πιστεύω. Ναι, θάρρος και υπομονή θέλει. Κάποιες φορές καπνίζω όταν είμαι αγχωμένος. Το άγχος κάνει τα πάντα πιο δύσκολα. Στη δουλειά οι συνάδελφοι καπνίζουν πολύ. Και εμένα ήταν δύσκολο με φίλους που καπνίζουν. Προσπάθησα να είμαι πιο πολύ με μη καπνιστές. Στην Αθήνα όλοι καπνίζουν, φαίνεται. Ναι, στην Ελλάδα καπνίζουν πολύ. Μερικές φορές το άρωμα με τραβάει πολύ. Πιες λίγο τσάι τώρα, Νίκο. Σε ευχαριστώ, Μαρία. Είναι πιο ωραίο από τσιγάρο. Μπράβο σου, κάθε μέρα θα είναι πιο εύκολο. Θα προσπαθήσω να γίνω καλύτερος κάθε μέρα. Εγώ θα σε βοηθήσω όποτε χρειάζεσαι. Καλημέρα, Νίκο. Τι όμορφες ντομάτες έχεις εδώ. Καλημέρα, Μαρία. Ναι, είμαι πολύ περήφανος για αυτές. Πώς τις φροντίζεις? Φαίνονται τόσο υγιείς. Κάθε πρωί τις ποτίζω με λίγο νερό. Δεν βάζω πολύ γιατί μπορεί να χαλάσουν οι ρίζες. Το χώμα το αλλάζεις κάθε χρόνο. Ναι, κάθε άνοιξη βάζω καινούριο χώμα. Βάζεις λίπασμα στις ντομάτες. Ναι, μόνο φυσικό λίπασμα, από κομπόστ. Έχεις πολλές ντομάτες αυτή τη χρονιά. Ναι, φέτος η σοδιά είναι μεγάλη. Πότε φυτεύεις τους σπόρους? Συνήθως φυτεύω τον Μάρτιο ή τον Απρίλιο. Χρειάζονται πολύ ήλιο οι ντομάτες. Ναι, όσο περισσότερο ήλιο τόσο καλύτερα. Κλαδεύεις τα φυτά σου. Ναι, αφαιρώ τα μικρά φύλλα κάτω-κάτω. Υπάρχουν προβλήματα με έντομα. Κάποιες φορές, αλλά βάζω φυσικά αποθητικά.
Δυσκολεύτηκες την πρώτη φορά. Ναι, δεν ήξερα πώς να τις φροντίσω σωστά. Μαθαίνεις κάθε χρόνο κάτι καινούριο. Πότε μαζεύεις τις ντομάτες? Όταν γίνουν κατακόκκινες και μαλακές. Τις τρως φρέσκες ή φτιάχνεις σάλτσα? Και τα δύο, ειδικά σαλάτα το καλοκαίρι. Μου αρέσουν πολύ οι ελληνικές σαλάτες. Είναι νόστιμες με ντομάτες από τον κήπο. Θα ήθελα κι εγώ να δοκιμάσω να φυτέψω. Να το κάνεις, Μαρία, είναι εύκολο και διασκεδαστικό. Και αν χρειαστείς βοήθεια, πες μου. Ευχαριστώ, Νίκο, θα σου ζητήσω σίγουρα. Οι ντομάτες εδώ μυρίζουν υπέροχα σήμερα. Ναι, ειδικά όταν έχει ήλιο, μυρίζουν πιο έντονα. Μπορώ να δοκιμάσω μία. Βεβαίως πάρε όποια θες. Γεια σου, Νίκο, πώς είσαι σήμερα? Γεια σου, Έλενα, είμαι καλά, εσύ? Είμαι πολύ καλά. Διαβάζω ένα ενδιαφέρον βιβλίο. Τι ωραία, ποιο βιβλίο διαβάζεις? Είναι το νησί της Βικτόρια Χίσλοπ, το ξέρεις? Ναι, το ξέρω. Το έχω δανείσει σε πολλούς φίλους. Αλήθεια, σου το επέστρεψαν ποτέ? Όχι πάντα. Συχνά ξεχνάνε να το γυρίσουν. Κι εγώ έχω χάσει βιβλία έτσι. Το ίδιο συμβαίνει και με τα ακουστικά μου. Α, κι εγώ δίνω συνέχεια τα ακουστικά μου. Αλλά ποτέ δεν τα παίρνω πίσω στην ώρα τους. Γιατί οι φίλοι μας ξεχνούν να επιστρέψουν πράγματα. Ίσως απλώς το ξεχνούν ή τα χρειάζονται πολύ. Θυμάμαι που δάνεισα το αγαπημένο μου φλιτζάνι. Δεν το είδα ξανά ποτέ. Εγώ κάποτε έδωσα ένα CD στην Ειρήνη. Μετά από μήνες το ξέχασα κι εγώ ο ίδιος. Τελικά θα πρέπει να γράφουμε λίστα. Καλή ιδέα. Λίστα με αντικείμενα που δανείζουμε. Έχεις δανείσει και άλλα πράγματα. Ναι, έδωσα μία ομπρέλα στον Κώστα. Δεν την πήρα ποτέ πίσω. Η ομπρέλα είναι δύσκολο να τη θυμάσαι. Σωστά. Με το που βρέχει όλοι θυμούνται την ομπρέλα. Τουλάχιστον τα βιβλία σου άρεσαν στους φίλους σου. Ναι, αλλά θα ήθελα να τα διαβάσω ξανά κι εγώ. Κι εγώ σκέφτομαι να αγοράζω 2 ίδια βιβλία. Ένα για μένα, ένα για να δανείζω. Έξυπνο, έτσι δεν θα ανησυχείς αν δεν στο επιστρέψουν. Ναι, και με τα ακουστικά το ίδιο θα κάνω. Ανταλλάζουμε αντικείμενα, αλλά ξεχνάμε συχνά. Τουλάχιστον έχουμε καλούς φίλους και γελάμε. Νίκο, κοίτα, έχουμε 2 καινούριες φρυγανιέρες. Αλήθεια, Μαρία, 2 φρυγανιέρες. Πώς έγινε αυτό? Νόμιζα ότι δεν είχαμε και πήρα μία σήμερα. Κι εγώ πήρα μία χτες στο σούπερ μάρκετ. Χάχα, δεν μιλήσαμε καθόλου για αυτό. Όχι, μάλλον ξεχάσαμε να το πούμε ο ένας στον άλλον. Ναι, το κάναμε και άλλη φορά με τον καφέ. Έχουμε τώρα πολλές φρυγανιέρες και πολύ καφέ. Τι να κάνουμε με τη δεύτερη φρυγανιέρα? Μπορούμε να την κρατήσουμε για δώρο. Καλή ιδέα. Ή να τη δώσουμε στη μαμά μου. Ναι, η μαμά σου χρειάζεται καινούρια. Θα χαρεί πολύ. Θυμάμαι ότι η παλιά της δεν δουλεύει καλά. Είναι αλήθεια. Λοιπόν, ποια θέλεις να κρατήσουμε? Αυτή με τα κόκκινα κουμπιά μ' αρέσει πιο πολύ. Εμένα μου αρέσουν και οι 2. Ό,τι νομίζεις. Εντάξει, ας κρατήσουμε αυτή. Η άλλη για τη μαμά. Ωραία, πολύ καλή λύση, Μαρία. Νίκο, πρέπει να προσέχουμε πριν ψωνίζουμε. Συμφωνώ, μια λίστα βοηθά πάντα. Ναι, πάντα ξεχνάω να γράφω ό,τι χρειάζεται το σπίτι. Να κάνουμε μια λίστα για το ψυγείο.
Ναι, έτσι δεν θα αγοράζουμε πράγματα 2 φορές. Θες να κάνουμε και ψωμί τώρα με τη φρυγανιέρα? Καλή ιδέα. Μυρίζει ήδη η κουζίνα φρέσκο ψωμί. Λατρεύω τη μυρωδιά του ζεστού ψωμιού το πρωί. Κι εγώ. Θες να βάλεις φέτες στην καινούρια φρυγανιέρα? Ναι, ας δοκιμάσουμε να τις ψήσουμε μαζί. Έχουμε μαρμελάδα φράουλα για το ψωμί. Νομίζω έχουμε στο πάνω ράφι. Ωραία, τότε ας απολαύσουμε πρωινό στην κουζίνα μας. Σε ευχαριστώ, Μαρία. Αυτές οι στιγμές είναι ιδιαίτερες. Κι εγώ σε ευχαριστώ, Νίκο. Είναι ωραίο να γελάμε μαζί. Γιάννη, κοίτα πάλι αυτό το τραπέζι στην είσοδο. Ναι, Μαρία, είναι γεμάτο γράμματα και παπούτσια. Κάθε μέρα προσθέτουμε κι άλλα πράγματα εδώ. Το ξέρω. Δεν βρίσκω χώρο να αφήσω τα κλειδιά μου. Ούτε εγώ. Τι μπορούμε να κάνουμε για το χάος αυτό? Μήπως να βάλουμε ένα ράφι για τα γράμματα? Καλή ιδέα και ένα καλάθι για τα παπούτσια ίσως. Ναι, γιατί τώρα όλα είναι ανακατεμένα κάτω. Και οι ομπρέλες πέφτουν συνέχεια. Θέλουμε και ένα στάντ για τις ομπρέλες. Θα αγοράσουμε ένα το Σάββατο από το κατάστημα. Θυμάσαι πως έγινε έτσι αυτό το σημείο? Νομίζω από τότε που μετακομίσαμε από τη Λάρισα. Ναι, τότε είχαμε περισσότερο χώρο. Τώρα στο διαμέρισμα της Αθήνας όλα είναι πιο στενά. Κι όμως μπορούμε να το οργανώσουμε καλύτερα. Θες να κρατήσεις μόνο τα σημαντικά γράμματα εδώ. Ναι, τα παλιά μπορούμε να τα πετάξουμε. Ωραία. Θα κρατάω τα κλειδιά και τα γυαλιά μου εδώ. Να βάλω τα παπούτσια μου στην ντουλάπα καλύτερα. Ναι, θα κάνω κι εγώ το ίδιο με τα δικά μου. Μου αρέσει όταν το σπίτι είναι καθαρό και ήσυχο. Και μένα, ειδικά όταν έρχονται φίλοι από τη Θεσσαλονίκη. Τι θα κάνουμε με όλα αυτά τα περιοδικά? Να κρατήσουμε μόνο 1-2 και τα άλλα να τα δώσουμε. Συμφωνώ. Θέλω περισσότερο χώρο για λουλούδια. Μπορούμε να βάλουμε ένα βάζο με τριαντάφυλλα εδώ. Ναι, να δώσουμε λίγο χρώμα στο σπίτι μας. Σιγά σιγά θα γίνει ωραία η είσοδός μας. Θα κάνουμε μικρές αλλαγές κάθε εβδομάδα. Έτσι δεν θα έχει ξανά τόσο ακαταστασία. Σε ευχαριστώ για τη βοήθεια, Γιάννη. Κι εγώ, Μαρία, τώρα το τραπέζι θα είναι πιο όμορφο. Γεια σου, Δημήτρη, χαίρομαι που σε βλέπω. Γεια σου, Άννα, κι εγώ χαίρομαι πολύ. Σου αρέσει αυτή η καφετέρια? Ναι, είναι πολύ ζεστή και ωραία. Θυμάσαι το σχέδιο για το Σάββατο? Ναι, θέλαμε να βγούμε με την παρέα μας. Αλλά μερικοί φίλοι πάντα ακυρώνουν. Ναι, ο Νίκος και η Μαρία συνήθως δεν έρχονται. Πάντα έχουν κάποια δικαιολογία, έτσι δεν είναι? Ναι, ο Νίκος λέει ότι δουλεύει πολύ. Η Μαρία λέει ότι είναι κουρασμένη. Και η Ελένη πάντα αργεί ή δεν εμφανίζεται. Ακριβώς, μερικές φορές ούτε μήνυμα στέλνει. Είναι λίγο ενοχλητικό, Ναι, θέλω να είμαστε όλοι μαζί. Το ίδιο κι εγώ, μου λείπουν οι στιγμές παρέας. Θυμάσαι τότε στην πλάκα? Ναι, ήταν τέλεια βραδιά. Τότε ήρθαν όλοι και περάσαμε ωραία. Μήπως φταίει που κάνουμε μεγάλα σχέδια? Ίσως να δοκιμάσουμε κάτι πιο απλό. Ναι, ίσως έναν καφέ όπως σήμερα. Καλή ιδέα. Οι μικρές στιγμές είναι όμορφες. Θέλεις να τους προτείνω να βρεθούμε εδώ την Κυριακή? Ναι, είναι καλή επιλογή. Εδώ είναι ήσυχα.
Ελπίζω αυτή τη φορά να έρθουν όλοι. Κι εγώ το ελπίζω, να τους στείλω μήνυμα. Ναι, ας το κάνουμε μαζί όταν τελειώσουμε τον καφέ μας. Συμφωνώ, μου αρέσει να βλέπω φίλους εδώ. Και εμένα, η ατμόσφαιρα είναι πολύ φιλική. Θέλεις να δοκιμάσεις το γλυκό τους? Ναι, γιατί όχι, η μέρα σήμερα είναι ξεχωριστή. Καλημέρα Μαρία, τι κάνεις σήμερα? Καλημέρα Νίκο, περπατάω στο πάρκο, εσύ? Κι εγώ, ήθελα να πάρουμε λίγο αέρα μαζί. Τέλεια ιδέα, το πάρκο είναι όμορφο αυτή την εποχή. Αλλά κοίτα, η παιδική χαρά έχει φράχτη γύρω της. Ναι, βλέπω τις εργασίες, μάλλον κάνουν ανακαίνιση. Είναι κρίμα, τα παιδιά δεν μπορούν να παίξουν εδώ. Σίγουρα θα χαίρονταν με τη νέα παιδική χαρά. Ξέρεις πότε θα τελειώσουν οι εργασίες? Νομίζω τον επόμενο μήνα, έτσι μου είπε ο Δήμος. Πολύ καλά. Θα φέρουμε και τα ανήψια μου τότε. Ναι, ο αδερφός μου περιμένει να ανοίξει κι αυτός. Του αρέσει να τρέχει και να παίζει μπάλα εδώ. Ναι, ειδικά το καλοκαίρι με τους φίλους του. Θα ήθελα να περπατήσω στη λίμνη σήμερα. Καλή ιδέα. Έχει και ωραία παγκάκια εκεί γύρω. Το πάρκο έχει πολλά δέντρα. Νιώθω όμορφα εδώ. Κι εγώ. Είναι ένα μικρό κομμάτι φύσης στην πόλη. Ελπίζω να τελειώσουν γρήγορα οι εργασίες. Νομίζω πως θα γίνει το πάρκο πιο ωραίο μετά. Μάλλον θα βάλουν καινούριες κούνιες και τσουλήθρες. Και ίσως προσθέσουν ένα συντριβάνι. Θα ήταν ωραίο. Έχεις δει τα καινούρια λουλούδια δίπλα στο φράχτη? Ναι, τα φύτεψαν την προηγούμενη εβδομάδα. Οι κυπουροί εργάζονται σκληρά κάθε μέρα εδώ. Η Άννα, η φίλη μου, δουλεύει ως κυπουρός. Αλήθεια, τι ωραία, της δίνω συγχαρητήρια. Θα της το πω. Αγαπά πολύ τα φυτά και τα δέντρα. Πάμε να δούμε τα λουλούδια από κοντά. Βεβαίως, μου αρέσει να ανακαλύπτω νέα φυτά. Το πάρκο μας είναι πραγματικά ξεχωριστό. Ναι, χαίρομαι που το έχουμε στην Καλαμάτα μας. Γεια σου Δημήτρη, μυρίζει υπέροχα στην κουζίνα. Γεια σου Ελένη, ζέστανα τη λαζάνια που έμεινε. Αλήθεια, μου αρέσει πολύ η λαζάνια. Ναι, και εμένα. Νομίζω ότι είναι καλύτερη τώρα. Το πιστεύεις? Γιατί είναι πιο νόστιμη. Τα υλικά ανακατεύτηκαν περισσότερο με το ζέσταμα. Η σάλτσα γίνεται πιο πλούσια, νομίζω. Συμφωνώ, το τυρί λιώνει καλύτερα την δεύτερη μέρα. Πόση ώρα την ζέστανες στο φούρνο? 10 λεπτά μετά περίμενα να κρυώσει λίγο. Ωραία ιδέα, θέλω να τη δοκιμάσω τώρα. Ορίστε, πάρε ένα κομμάτι, Ελένη. Ευχαριστώ Δημήτρη. Είναι πράγματι πολύ νόστιμη. Χαίρομαι που σου αρέσει. Θέλεις κι άλλο λίγο? Ναι, παρακαλώ. Η λαζάνια είναι καλύτερη ζεστή. Η μαμά μου πάντα έλεγε το ίδιο. Η μητέρα σου κάνει επίσης λαζάνια. Ναι, αλλά προσθέτει και ελιές στη δική της. Α, θα ήθελα να δοκιμάσω αυτή τη συνταγή μια μέρα. Θα τη ζητήσω να μας τη γράψει. Στην Θεσσαλονίκη έφαγα λαζάνια με φέτα. Ήταν ωραία. Η φέτα στη λαζάνια. Ενδιαφέρον, δεν το έχω δοκιμάσει. Έχεις ποτήρια. Θέλω λίγο νερό με το φαγητό. Ναι, είναι στο ντουλάπι πάνω από το νεροχύτη. Βρήκα. Θέλεις ας πιούμε στην υγειά μας. Ναι, στην υγειά μας, Ελένη. Ποιο άλλο φαγητό σου αρέσει περισσότερο ξαναζεσταμένο? Τα γεμιστά είναι υπέροχα την επόμενη μέρα.
Συμφωνώ. Και το παστίτσιο το ίδιο. Σωστά. Θέλεις να μαγειρέψουμε μαζί την άλλη φορά? Με χαρά. Ξέρεις καλές συνταγές, Δημήτρη. Σε ευχαριστώ. Θα φέρω εγώ λάδι και ντομάτες. Ωραία. Ανυπομονώ για την επόμενη φορά. Μου αρέσει πολύ αυτή η ταινία. Έχει όμορφη ατμόσφαιρα. Ναι, Μαρία, τα φώτα και τα χρώματα είναι πολύ ζεστά. Μου αρέσει να βλέπω ταινίες το βράδυ με τέτοιο φως. Συμφωνώ, Ελένη, το σκοτάδι είναι χαλαρωτικό. Έχεις δίκιο. Αυτή η κουβέρτα είναι τόσο άνετη. Κι εγώ νιώθω πιο ζεστά τώρα, ειδικά το χειμώνα. Ο ήχος της βροχής έξω είναι τέλειος για την ατμόσφαιρα. Ναι, είναι σαν να είμαστε σε άλλη πόλη, ίσως στη Θεσσαλονίκη. Η μουσική στην ταινία είναι ήρεμη και γλυκιά. Τα κινούμενα σχέδια είναι πολύ όμορφα, σαν πίνακας. Σου αρέσουν γενικά τα βράδια στον καναπέ. Ναι, είναι ο καλύτερος τρόπος να ξεκουράζομαι. Μου θύμισες παλιά στη Λάρισα, πάντα βλέπαμε ταινίες μαζί. Ναι, θυμάμαι, είχε πάντα κρύο και πίναμε ζεστή σοκολάτα. Θα ήθελα να έχουμε και popcorn τώρα. Ιδέα, την επόμενη φορά θα φέρω εγώ. Κοίτα, το δωμάτιο στην ταινία έχει παρόμοιο φως με εδώ. Το προσέχω κι εγώ, είναι όλα γλυκά και απαλά. Ο πρωταγωνιστής μοιάζει λίγο με τον ξάδελφό μου. Χάχα, αλήθεια, τον Νίκο, έχεις δίκιο. Θα ήθελα να πάρω μια τέτοια λάμπα για το σαλόνι μας. Ναι, θα κάνει το σπίτι μας πιο ζεστό και φιλικό. Πώς σου φαίνεται η ιστορία της ταινίας? Η ιστορία είναι ήρεμη, δεν έχει έντονη δράση. Ναι, εμένα δεν με πειράζει. Μου αρέσει η ηρεμία. Μερικές φορές η ατμόσφαιρα είναι πιο σημαντική. Συμφωνώ. Σε κάνει να νιώθεις σαν στο σπίτι σου. Μου αρέσει που βλέπουμε μαζί τέτοιες ταινίες. Είναι όμορφες στιγμές, Χρήστο. Να το κάνουμε συχνά. Ναι, Ελένη, να κανονίσουμε βραδιές ταινίας κάθε εβδομάδα. Τέλεια ιδέα. Να ανάβουμε και κεριά για την ατμόσφαιρα. Συμφωνώ, η ατμόσφαιρα μετράει περισσότερο από την ταινία. Ας απολαύσουμε το υπόλοιπο της ταινίας μαζί. Καλημέρα, Νίκο. Πάλι έχουμε πολλά πιάτα. Ναι, Μαρία, το ξέρω, τα πιάτα δεν πλένονται μόνα τους. Κάθε μέρα λέμε ότι τα πλύνουμε, αλλά πάντα το αφήνουμε για αύριο. Είναι αλήθεια, μα δεν μου αρέσει καθόλου το πλύσιμο. Κι εγώ το βρίσκω βαρετό και κουραστικό. Προτιμώ να καθαρίζω το τραπέζι. Ίσως να αγοράσουμε ένα πλυντήριο πιάτων. Καλή ιδέα, αλλά προς το παρόν πρέπει να τα πλύνουμε μόνοι μας. Θέλεις να τα πλύνουμε μαζί σήμερα? Ναι, να τελειώνουμε γρήγορα και μαζί. Ποιος θα σαπουνίσει και ποιος θα ξεβγάλει? Ας σαπουνίσω εγώ και εσύ ξεβγάζεις. Συμφωνώ. Δίκαιο είναι αυτό. Ξέρεις, στη Σαντορίνη τα αδέλφια μου μοιράζονται τις δουλειές. Είναι καλό να βοηθάει ο ένας τον άλλον. Στην Κρήτη λέμε όλοι μαζί καλύτερα. Μου αρέσει αυτή η φράση. Νίκο, γιατί έχουμε τόσα πολλά ποτήρια. Χτες ήρθαν οι φίλοι σου για καφέ, θυμάσαι? Α, ναι, πρέπει να τα πλύνουμε καλά. Μαρία, έβαλες πολύ σαπούνι. Ίσως λίγο παραπάνω. Μου αρέσουν τα αφρόλουτρα πιάτα. Να πλένουμε τα πιάτα κάθε μέρα, μήπως? Ναι, έτσι δεν θα έχουμε στίβες κάθε φορά. Συμφωνώ. Είναι ευκολότερο από το να τα αφήνουμε. Θα το καταφέρουμε ή θα τα ξεχάσουμε πάλι? Θα προσπαθήσουμε.
Είμαστε ομάδα. Μου αρέσει η ομάδα μας και ας γκρινιάζω λίγο. Κι εγώ το ίδιο, Μαρία. Και τώρα, τελευταία πιάτα. Ωραία, μετά πίνουμε έναν καφέ στο καθαρό τραπέζι. Συμφωνώ απόλυτα. Το αξίζουμε. Μαρία, κοίτα αυτόν τον παλιό σάκο με τα καλώδια. Νίκο, είναι γεμάτος. Πόσα καλώδια έχουμε πια? Δεν ξέρω καν γιατί τα κρατάμε όλα αυτά. Μα είναι μπλεγμένα, δεν βρίσκω άκρη. Πρέπει να τα ξεχωρίσουμε κάποια μέρα. Σήμερα όμως δεν έχω καθόλου όρεξη. Ούτε εγώ. Θα πάρει ώρες να τα τακτοποιήσουμε. Ποιος ξέρει τι καλώδια είναι όλα αυτά? Βρήκα ένα καλώδιο για τηλέφωνο. Απίστευτο. Κανείς δεν χρησιμοποιεί πια τέτοια καλώδια. Σκέφτεσαι να πετάξουμε μερικά? Θα ήθελα, αλλά άσε, μπορεί να χρειαστούν. Αυτό πάντα λέμε και δεν τα πετάμε ποτέ. Να θυμάσαι, κρατήσαμε ακόμα και τον φορτιστή από τη Θεσσαλονίκη. Ναι, τότε που αγόρασες το παλιό σου κινητό. Τουλάχιστον ο σάκος είναι δυνατός, αντέχει. Να τον αφήσουμε εδώ κι ας περιμένει λίγο ακόμα. Ναι, καλύτερα. Έχω κουραστεί και μόνο που τα βλέπω. Κι εγώ. Ας απολαύσουμε τον καναπέ μας χωρίς καλώδια. Καλή ιδέα, τα καλώδια θα περιμένουν. Άλλωστε, ποιος κοιτάει σε αυτή την ντουλάπα? Κανείς. Είναι το μυστικό μας. Νομίζω όλοι έχουν έναν σάκο έτσι στο σπίτι τους. Ειδικά οι Έλληνες. Τα κρατάμε όλα, δεν θέλουμε να πετάξουμε. Ίσως όταν έρθει ο Βασίλης να μας βοηθήσει. Ο ξάδερφός σου, ναι, πάντα του αρέσουν τέτοια. Μέχρι τότε, ο σάκος θα είναι εδώ. Θα γίνει ακόμα πιο γεμάτος, το βλέπω. Ας μην το σκεφτόμαστε αυτό τώρα. Συμφωνώ, ας το αφήσουμε για άλλη μέρα. Θέλεις να πιούμε έναν καφέ τώρα? Ναι, ο καφές είναι καλύτερος από καλώδια. Γιάννη, άκουσες πάλι αυτόν τον θόρυβο στις σωλήνες? Ναι, Μαρία. Τον άκουσα πριν λίγα λεπτά στο νεροχύτη. Πάντα κάνει αυτό τον παράξενο θόρυβο όταν ανοίγω το νερό. Εμένα μου φαίνεται σαν να μουρμουρίζει το νερό. Στην αρχή ανησυχούσα μήπως σπάσουν οι σωλήνες. Αλλά τώρα κάπως το συνήθισα. Εσένα σε ενοχλεί? Μόνο στην αρχή, τώρα απλά το αγνοώ. Ναι, έτσι κι εγώ. Τόσες μέρες το ακούμε εδώ στο μπάνιο. Το σκεφτόμουν να καλέσουμε έναν υδραυλικό. Αλλά αντέχουν ακόμα οι σωλήνες της Θεσσαλονίκης. Αλήθεια, πάντα ακούω ιστορίες για παλιές σωλήνες εδώ. Ο θόρυβος είναι λίγο ενοχλητικός το βράδυ. Ειδικά όταν όλα είναι ήσυχα και ακούγεται μόνο αυτός. Μα καλά, πώς κάνει έτσι το νερό κάθε φορά? Ίσως έχει αέρα μέσα στις σωλήνες, λένε ότι αυτό φταίει. Έχω ακούσει το ίδιο από την ξαδέρφη μου στη Λάρισα. Τα παλιά σπίτια συχνά έχουν τέτοια μικρά προβλήματα. Τουλάχιστον ακόμα έχουμε νερό, αυτό μετράει. Σωστό, καλύτερα με λίγη φασαρία παρά χωρίς νερό. Προσπαθώ πια να μην το προσέχω πια τόσο. Το αντιμετωπίζω σαν κομμάτι του σπιτιού. Ναι, έγινε σαν μουσική υπόκρουση στο σπίτι μας. Άμα τελικά σταματήσει, θα μας λείψει ο ήχος. Αστείο, αλλά ίσως έχεις δίκιο. Και η γειτόνισσα είπε ότι το παθαίνει συχνά. Άρα δεν είμαστε οι μόνοι τότε, ανακουφιστικό. Σημασία έχει ότι το σπίτι μας είναι ζεστό και όμορφο. Και το μπάνιο μας, με όποιους ήχους κι αν έχει, είναι δικό μας.
Αν αλλάξει ο θόρυβος, ίσως το κοιτάξουμε ξανά. Ναι, θα έχουμε το νου μας. Μέχρι τότε το αγνοούμε. Συμφωνώ. Πάμε να ξεχάσουμε το θόρυβο για λίγο. Εντάξει, Γιάννη, ας μην ασχοληθούμε άλλο τώρα. Γιώργο, κοίτα αυτή την καρέκλα. Ναι, Μαρία, βλέπω. Είναι γεμάτη ρούχα. Νομίζω ότι έχει γίνει ντουλάπα. Χαχα, έχεις δίκιο. Όλα τα ρούχα είναι εδώ. Δεν έχω πού να κάτσω τώρα. Ούτε εγώ. Παλιά καθόμουν εκεί συχνά. Πότε βάλαμε τόσα ρούχα εδώ? Κάθε μέρα αφήναμε λίγα-λίγα. Το ξέρω. Θέλεις να τα μαζέψουμε. Ναι, αλλά βαριέμαι λίγο τώρα. Κι εγώ, όμως δεν μπορούμε να την αφήσουμε έτσι. Έχεις δίκιο. Θα χαθούμε στα ρούχα μας. Κοίτα, υπάρχει το πουλόβερ σου πάνω. Ναι, και το παντελόνι σου είναι εκεί. Το μπλουζάκι με τις ρίγες είναι δικό σου. Ναι, το φορούσα χτες στη δουλειά. Και το φόρεμά μου είναι κάτω-κάτω. Το κόκκινο, ωραίο φόρεμα, Μαρία. Ευχαριστώ, Γιώργο. Θα το βάλω ξανά το Σάββατο. Πού να βάλουμε όλα αυτά τα ρούχα? Στην ντουλάπα ή στον κάδο για πλύσιμο. Νομίζω τα μισά θέλουν πλύσιμο σίγουρα. Καλύτερα να τα χωρίσουμε τώρα. Να αρχίσουμε αύριο. Σήμερα ας τα αφήσουμε. Μόνο σήμερα, Αύριο δεν θα το ξεχάσουμε. Όχι, θα το θυμηθώ εγώ, υπόσχομαι. Ωραία, αλλά θέλω να καθαρίσουμε σύντομα. Συμφωνώ, η καρέκλα αξίζει να φαίνεται. Ίσως να τη στολίσουμε με ένα μαξιλάρι. Ναι, χωρίς ρούχα πάνω της αυτή τη φορά. Χαχα, συμφωνούμε. Καλή ιδέα. Γιώργο, κοίτα το πακέτο με τα μπισκότα στο τραπέζι. Το βλέπω, Μαρία. Είναι ανοιχτό εδώ και μέρες. Ναι, κάθε φορά κάποιος τρώει λίγα και το αφήνει. Πάντα μένουν 2 έως 3 μπισκότα στο τέλος. Γιατί δεν τα τελειώνει κανείς. Ίσως δεν θέλουν να είναι αυτοί που τα τελειώνουν. Κι εγώ το έχω κάνει αυτό μερικές φορές. Κι εγώ, να πω την αλήθεια, το αφήνω για άλλον. Τα μπισκότα είναι νόστιμα όμως, γιατί μένουν. Ίσως βαριόμαστε να ανοίξουμε νέο πακέτο. Ή μήπως φοβόμαστε ότι δεν θα υπάρχουν άλλα μετά. Είναι το κλασικό δίλημμα της κουζίνας. Ειδικά όταν έχουμε επισκέπτες, όλοι τα προσέχουν. Στη Θεσσαλονίκη η μαμά μου λέει το ίδιο. Αλήθεια. Και στη Χαλκίδα το έκαναμε μικρή. Κάποιος πρέπει να τα τελειώνει όμως. Θα τα φάμε τώρα μαζί. Θέλω ένα μπισκότο. Κι εγώ, να τα μοιραστούμε τα τελευταία. Ναι, καλύτερα έτσι. Πάρε πρώτος. Ευχαριστώ, Μαρία, να βάλω και λίγο τσάι. Ναι, θα ήθελα. Μου αρέσει το τσάι με μπισκότα. Τα μπισκότα πάντα πάνε με τσάι ή γάλα. Στο σπίτι μας πίναμε πάντα τσάι το απόγευμα. Και εμείς, ειδικά τον χειμώνα, με κουβέρτες. Είναι ωραία να μοιράζεσαι το τελευταίο μπισκότο. Ναι, νιώθεις σαν να μοιράζεσαι ιστορίες. Την επόμενη φορά θα αγοράσουμε άλλο πακέτο. Συμφωνώ, να διαλέξουμε καινούρια γεύση. Θέλω να δοκιμάσω σοκολάτα με πορτοκάλι. Καλή ιδέα, ίσως να τα τελειώσουμε όλα μαζί. Να κάνουμε διαγωνισμό. Ποιος αφήνει λιγότερα. Χαχα, συμφωνώ, αρκεί να μην μένει ποτέ πακέτο μισό. Μαρία, σου αρέσει το παλιό μπλουζάκι που φοράω? Ναι, Κώστα. Είναι πολύ άνετο και σου πάει. Το φοράω μόνο στο σπίτι, ποτέ έξω. Κι εγώ. Αυτό το παντελόνι είναι το αγαπημένο μου. Το έχω πολλά χρόνια, αλλά είναι τόσο μαλακό.
τα άνετα ρούχα είναι τα καλύτερα για το σπίτι. Συμφωνώ, δεν αντέχω τα στενά ρούχα εδώ. Έξω φοράω πουκάμισο, αλλά αυτό το μπλουζάκι είναι αλλιώς. Το δικό μου μπλουζάκι έχει μια μικρή τρύπα. Χαχα, και το δικό μου έχει λίγο ξυλωθεί στο μανίκι. Θυμάσαι που το αγόρασες αυτό το μπλουζάκι? Νομίζω στην Αθήνα πριν πολλά χρόνια. Εγώ το δικό μου το πήρα στη Θεσσαλονίκη. Τότε ήμουνα με τη φίλη μου, τη Στέλλα. Σου θυμίζει ωραίες στιγμές, Ναι, πάντα γελάω όταν το φοράω. Τα ρούχα του σπιτιού είναι σαν αγκαλιά. Ακριβώς, νιώθω ασφάλεια και χαλαρώσει. Σε βλέπω και εσύ χαμογελάς όταν τα φοράς. Ναι, εδώ μπορώ να είμαι ο εαυτός μου. Σου κάνει ακόμα το ίδιο παντελόνι μετά από τόσα χρόνια. Ναι, ευτυχώς, είναι πολύ ελαστικό. Η μαμά μου με πειράζει για αυτό το παντελόνι. Οι μανάδες πάντα θέλουν καινούρια ρούχα. Ενώ εγώ αγαπώ τα παλιά και άνετα. Τι θα πεις αν το φοράω συνέχεια το μπλουζάκι? Μη φοβάσαι, κι εγώ έτσι κάνω. Σου αρέσει να κάθεσαι έτσι άνετα με ζεστή σοκολάτα? Πολύ, είναι το καλύτερο τώρα το χειμώνα. Το σπίτι γίνεται το καλύτερο μέρος με τα άνετα ρούχα. Έχουμε το δικό μας στυλ χαλαρότητας. Κώστα, να μείνουμε έτσι για πάντα. Συμφωνώ, Μαρία, άνεση πάνω απ' όλα. Μαρία, θυμάσαι αυτό το αρκουδάκι? Ναι, Δημήτρη, φυσικά το θυμάμαι. Το είχα από τότε που ήμουνα παιδί. Το κρατάς ακόμα, είναι πολύ παλιό. Ναι, το κρατώ για τη συναισθηματική του αξία. Σε καταλαβαίνω, κι εγώ έχω παλιά πράγματα. Αυτό το αρκουδάκι μου το χάρισε η γιαγιά μου. Τι όμορφη ανάμνηση. Σε ποια ηλικία ήσουν? Ήμουν 5 ετών. Ήμουνα πολύ χαρούμενη τότε. Πάντα σου άρεσαν τα λούτρινα παιχνίδια. Ναι, πάντα τα αγαπούσα. Ήταν οι φίλοι μου. Εγώ είχα ένα αυτοκινητάκι, το έχω ακόμα. Αλήθεια, πού το κρατάς, Δημήτρη? Το έχω σε ένα κουτί στο πατάρι, είναι μικρό. Γελούσα πολύ παίζοντας με αυτό το αρκουδάκι. Έχεις και φωτογραφίες από τότε? Ναι, υπάρχουν μερικές στο άλμπουμ μου. Θέλεις να τις δεις αργότερα? Ναι, θα το ήθελα πολύ. Μερικές φορές νοσταλγώ. Είναι ωραίο να κρατάμε πράγματα με αναμνήσεις. Οι παλιοί θησαυροί λένε ιστορίες από τα παιδικά μας χρόνια. Συμφωνώ. Δεν έχει να κάνει με την αξία τους. Ναι, αξίζουν γιατί μας θυμίζουν αγαπημένα πρόσωπα. Να, γι' αυτό το αρκουδάκι είναι τόσο σημαντικό για μένα. Το καταλαβαίνω και το αυτοκινητάκι μου το ίδιο. Μερικές φορές το κοιτάζω και συγκινούμαι. Πόσο όμορφο είναι αυτό. Μου αρέσει αυτή η αίσθηση. Ίσως κάποια μέρα τα δείξουμε στα παιδιά μας. Ναι, θα είναι ωραία ιδέα. Κρατάμε τις αναμνήσεις ζωντανές έτσι. Μαθαίνουμε να αγαπάμε το παρελθόν μας. Ο χρόνος περνά, αλλά οι αναμνήσεις μένουν. Να το φυλάς πάντα καλά, Μαρία. Μαρία, μου αρέσει πολύ αυτό το εστιατόριο. Ναι, Κώστα, και μένα. Έχει πολύ ωραίο φαγητό. Η σαλάτα τους είναι πάντα φρέσκια. Συμφωνώ. Και το ψωμί είναι ζεστό και τραγανό. Όμως ο σερβιτόρος αργεί πάλι σήμερα. Ναι, περιμένουμε ήδη 20 λεπτά για το φαγητό. Ίσως έχουν πολλή δουλειά σήμερα. Είναι γεμάτο το εστιατόριο. Μπορεί. Κάθε φορά όμως είναι αργή η εξυπηρέτηση. Την τελευταία φορά περιμέναμε σχεδόν μισή ώρα.
αλλά η γεύση του φαγητού αξίζει την υπομονή. Το παστίτσιο εδώ είναι καλύτερο από της μαμάς μου. Και τα σουβλάκια τους είναι φανταστικά. Πίνεις λίγο κρασί μέχρι να φέρουν το φαγητό. Ναι, ευχαρίστως. Είναι από την Άουσα, σωστά. Ναι, ελληνικό κρασί. Πολύ καλό και αρωματικό. Ας μιλήσουμε με τον σερβιτόρο αν αργήσουν κι άλλο. Συμφωνώ. Να ρωτήσω εγώ. Όχι, ακόμη όχι. Ας περιμένουμε λίγα λεπτά ακόμα. Ωραία. Η ατμόσφαιρα πάντως είναι ήρεμη και όμορφη. Μου αρέσουν οι φωτογραφίες στους τοίχους. Κι εγώ τις πρόσεξα. Είναι από παλιά Αθήνα, νομίζω. Ναι, δίνουν ωραίο χαρακτήρα στο εστιατόριο. Έρχεσαι συχνά εδώ, Κώστα. Ναι, σχεδόν κάθε μήνα, ειδικά με φίλους. Εγώ έρχομαι πάντα για το μουσακά τους. Να δοκιμάσεις και το γλυκό τους μετά. Το προτείνω. Τι γλυκό έχει σήμερα το μενού? Νομίζω έχουν γαλακτομπούρεκο και χαλβά. Ωραία, θα τα δοκιμάσουμε αν δεν αργήσουν πολύ. Να, έρχεται ο σερβιτόρος επιτέλους. Επιτέλους, ήρθαν τα πιάτα μας, ας φάμε. Καλή μας όρεξη, Μαρία. Καλή όρεξη, Κώστα. Κοίτα, ο κύριος Νίκος πάλι άλλαξε αυτοκίνητο. Ναι, κάθε 3 και λίγο έχει άλλο αμάξι. Το σημερινό είναι κόκκινο, χθες είχε μπλε αυτοκίνητο. Το παρατήρησα κι εγώ. Του αρέσουν πολύ τα αμάξια. Μάλλον λατρεύει να δοκιμάζει καινούρια μοντέλα. Μπορεί να δουλεύει σε μία αντιπροσωπεία. Δεν το είχα σκεφτεί αυτό, πολύ πιθανό. Πάντως, κάθε αυτοκίνητο που φέρνει είναι πεντακάθαρο. Πραγματικά, φροντίζει να τα πλένει πάντα. Σου αρέσει το καινούριο του αμάξι? Είναι ωραίο και μικρό. Ταιριάζει στη γειτονιά. Η προηγούμενη Μερσέντες ήταν τεράστια. Έκανε και θόρυβο όταν έμπαινε στο δρόμο μας. Αυτό φαίνεται πιο ήσυχο και πιο οικολογικό. Ίσως είναι υβριδικό ή ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Ναι, μπορεί. Τα βλέπουμε όλο και συχνότερα. Αναρωτιέμαι αν τα αγοράζει ή τα νοικιάζει. Καλύτερα να του το ρωτήσουμε κάποια στιγμή. Ναι, την επόμενη φορά που θα τον δούμε στην αυλή. Ο κύριος Νίκος πάντα μας χαιρετάει ευγενικά. Είναι καλός γείτονας, αν και λίγο μυστήριος. Ίσως του αρέσουν τα αυτοκίνητα όπως σε μένα τα ποδήλατα. Γελώ, εσύ αλλάζεις ποδήλατο κάθε 2 χρόνια. Αυτός αλλάζει κάθε 2 μήνες αυτοκίνητο. Φαντάζεσαι να του ζητήσουμε να κάνουμε μια βόλτα? Δεν θα ήταν άσχημη ιδέα. Φαίνεται φιλικός. Τουλάχιστον, κάνει την γειτονιά πιο ενδιαφέρουσα. Συμφωνώ. Πάντα έχουμε κάτι να παρατηρήσουμε. Πάντως ο πατέρας μου δεν θα άλλαζε ποτέ τόσα αυτοκίνητα. Ούτε ο δικός μου είχε το ίδιο 20 χρόνια. Άλλες εποχές, άλλα ήθη. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, ωραία μέρα σήμερα. Ναι, ας χαρούμε τον ήλιο όσο βλέπουμε τα νέα αμάξια. Γιάννη, κοίτα αυτόν τον χάρτη της Γαλλίας. Τον έχω δει τόσες φορές, Μαρία. Πόσα χρόνια λέμε να πάμε και δεν το κάνουμε? Νομίζω 4, πάντα το αναβάλουμε. Ναι, πάντα κάτι συμβαίνει στη δουλειά ή στο σπίτι. Και τώρα έχουμε χρόνο και χρήματα. Θα ήθελα πολύ να δω το Παρίσι. Κι εγώ, η γειτονιά Μονμάρτρη με μαγεύει. Θυμάσαι τις γαλλικές κρέπες που δοκιμάσαμε εδώ? Φυσικά, θέλω να φάω γνήσιες στο Παρίσι. Και να περπατήσουμε στον Σικουάνα, χέρι-χέρι.
και να ανεβούμε στον πύργο του Άιφελ το βράδυ. Έχουμε φυλάξει τόσα έντυπα τόσα χρόνια. Κοίτα εδώ το Μπορντό, είναι όμορφο. Ναι, και έχει καλά κρασιά, θα μας άρεσε. Ας φτιάξουμε ένα σχέδιο αυτή τη φορά. Συμφωνώ, δεν θέλω να το αφήσουμε άλλο. Νιώθω πως ήρθε η στιγμή να ταξιδέψουμε. Θα ψάξω για εισιτήρια αύριο το πρωί. Αν βρούμε καλή τιμή, μπορούμε να κλείσουμε. Ναι, μα το Θεό άσε τις αναβολές. Φτάνει πια με τις δικαιολογίες. Θέλω να δοκιμάσω και αληθινό γαλλικό τυρί. Θέλω να δω τα κάστρα στο Λίγυρα. Υπέροχα σχέδια, είναι σαν όνειρο. Αυτό το καλοκαίρι θα είναι δικό μας. Αρκεί να κάνουμε το πρώτο βήμα. Είσαι έτοιμος να το αποφασίσουμε σήμερα. Ναι, μαζί σου θέλω να ζήσω αυτή την περιπέτεια. Βάλε την αγαπημένη μας μουσική να το γιορτάσουμε. Συμφωνώ, απόψε όλα ξεκινούν. Γεια σου Νίκο, τι κάνεις? Γεια σου Ελένη, καλά, εσύ? Καλά είμαι. Πόσο καιρό έχουμε να βρεθούμε εδώ? Αλήθεια, το παλιό μας πάρκο. Θυμάσαι πόσο μεγάλο μας φαινόταν? Ναι, όλα ήταν τεράστια τότε. Η κούνια εκεί φαινόταν σαν ουρανός. Και το τσουλήθρα τόσο ψηλή μας φαινόταν. Τώρα το βλέπω και μοιάζει μικρότερο. Όντως, ίσως μεγαλώσαμε πολύ. Όμως οι αναμνήσεις μένουν ίδιες. Σωστά, παίζαμε ώρες με τον αδερφό μου εδώ. Και εγώ ερχόμουν κάθε Κυριακή με τους γονείς. Κυνηγούσαμε στα δέντρα και γελούσαμε πολύ. Εγώ πάντα ήθελα να ανέβω στο πιο ψηλό δέντρο. Φοβόμουν λίγο, αλλά το δοκίμασα μία φορά. Το θυμάμαι, όλοι σε χειροκροτούσαμε. Πολλές φορές πέφταμε και γελούσαμε. Ναι, γεμάτα γόνατα με γρατζουνιές. Τα παιχνίδια τότε ήταν απλά, αλλά τόσο ωραία. Και πάντα τρέχαμε γύρω-γύρω στο γήπεδο. Τώρα το γήπεδο μοιάζει μικρό μόνο. Όλα φαίνονται διαφορετικά όταν μεγαλώνουμε. Νιώθω ευτυχισμένη που ήρθα ξανά εδώ. Κι εγώ, είναι όμορφο να θυμόμαστε τα παιδικά μας χρόνια. Θα ήθελα να φέρω τα παιδιά μου εδώ μια μέρα. Κι εγώ όταν κάνω οικογένεια. Αγαπώ πολύ αυτή τη γειτονιά. Κι εγώ μου θυμίζει πάντα κάτι καλό. Να, ο παλιός πάγκος μας. Πόσες φορές καθίσαμε εκεί. Ναι, λέγαμε ιστορίες μέχρι να νυχτώσει. Το πάρκο μας μπορεί να μικραίνει, οι στιγμές ποτέ. Καλησπέρα Νίκο, πώς είσαι? Καλησπέρα Μαρία, είμαι καλά εσύ? Καλά κι εγώ, ευχαριστώ. Είδες τον γείτονά μας, εκείνον στο παράθυρο? Ναι, τον βλέπω συχνά από το μπαλκόνι μου. Ξέρεις το όνομά του? Όχι, μόνο τον χαιρετάω στον διάδρομο. Φαίνεται ήσυχος άνθρωπος, Ναι, ποτέ δεν κάνει φασαρία. Τον είδα να ποτίζει λουλούδια στο παράθυρό του. Έχει όμορφα φυτά, τα προσέχει πολύ. Νομίζω του αρέσουν οι γάτες. Έχεις δει καμιά γάτα στο διαμέρισμά του? Ναι, μια φορά είδα μία στο περβάζι. Τι νομίζεις, είναι από τη Θεσσαλονίκη? Δεν ξέρω, αλλά μιλάει με βόρεια προφορά. Θα ήθελα να τον γνωρίσω καλύτερα. Κι εγώ, αλλά είναι ντροπαλός μάλλον. Πάντα λέει ένα μικρό γεια και χαμογελάει. Ναι, είναι ευγενικός, μου αρέσει αυτό. Έχεις ακούσει αν μένει μόνος του? Δεν είμαι σίγουρος, ποτέ δεν τον είδαμε παρέα. Εγώ άκουσα μουσική από το σπίτι του μια μέρα.
Ήταν παλιά ελληνικά τραγούδια. Τότε ίσως έχει νοσταλγία για τα παλιά. Μπορεί να του μιλήσουμε την επόμενη φορά. Να του πούμε καλημέρα μαζί. Ναι, πιο εύκολα έτσι. Εντάξει, να δούμε αν θα μας μιλήσει κι αυτός. Γέλασε χθες όταν πέρασα από το διάδρομο. Άρα είναι φιλικός, ας το δοκιμάσουμε. Ωραία ιδέα, Νίκο. Θα δούμε αύριο. Πω, Ανδρέα, κουράστηκα πολύ σήμερα με τη γιόγκα. Κι εγώ, Μαρία, περίμενα να είναι πιο χαλαρωτικό. Νόμιζα ότι θα ξεκουραστώ κι όμως ίδρωσα πολύ. Ναι, τα χέρια μου πονάνε πιο πολύ από ό,τι περίμενα. Κι εγώ δεν μπορώ να νιώσω τα πόδια μου. Η γυμνάστρια είπε πως είναι για αρχάριους. Μάλλον είμαστε πολύ αρχάριοι ακόμα. Ναι, αλλά γελάσαμε πολύ. Αυτό ήταν ωραίο. Σωστά, το χρειαζόμασταν μετά από δύσκολη μέρα. Το σώμα μου όμως χρειάζεται ξεκούραση τώρα. Εγώ θέλω μία μεγάλη πορτοκαλάδα και λίγο ύπνο. Συμφωνώ. Η γιόγκα μου φάνηκε πιο δύσκολη από το τρέξιμο. Ναι, και πιο κουραστική από περπάτημα στην Ερμού. Τουλάχιστον εδώ δεν έχει ζέστη σαν στην Αθήνα το καλοκαίρι. Σωστό, αλλά ο υδρότας είναι σαν να τρέξαμε έξω. Θα ξανάρθεις στο μάθημα την άλλη εβδομάδα. Νομίζω ναι, ίσως την επόμενη φορά είναι πιο εύκολο. Θέλω να δοκιμάσουμε και διαλογισμό. Έχω ακούσει καλά λόγια. Κι εγώ, λες να είναι πιο ήσυχο, θέλω λίγη ηρεμία. Θα ρωτήσω την δασκάλα αν κάνει μαθήματα διαλογισμού. Καλή ιδέα, Μαρία, μου φαίνεται ωραίο για Κυριακή. Ήταν ωραίο που ήρθε σήμερα. Χαίρομαι που δοκιμάσαμε μαζί. Κι εγώ, είναι πιο εύκολα όταν είμαστε με παρέα. Και να βλέπεις τον άλλον να προσπαθεί είναι αστείο. Ειδικά όταν πέφτουμε στη στάση του πολεμιστή. Χαχα, φαίνεται εύκολο αλλά είναι παγίδα. Όλοι γέλασαν όταν έπεσα, δεν πειράζει όμως. Εσύ έκανες καλύτερα τη γάτα από όλους. Ευχαριστώ, του χρόνου θα γίνουμε ειδικοί στη γιόγκα. Μακάρι, προς το παρόν ας ξαπλώσουμε λίγο. Καλή ιδέα, ας χαρούμε τη ζεστασιά του σαλονιού μας. Και ας ξεκουραστούμε μετά από τόσο κόπο σήμερα. Τι είναι αυτό το ποτό που έχεις μαζί σου, Νίκο? Είναι κομπούχα, Μαρία. Το δοκίμασες ποτέ? Όχι, πρώτη φορά το βλέπω. Τι ακριβώς είναι? Είναι ένα ρόφημα από ζυμωμένο τσάι, πολύ δημοφιλές τώρα. Ζυμωμένο τσάι. Ακούγεται περίεργο. Ναι, αλλά έχει ωραία γεύση και λίγη αλκοόλη. Μπορώ να το δοκιμάσω. Βέβαια, θα σου βάλω λίγο στο ποτήρι. Ευχαριστώ, Νίκο. Γιατί πίνεις κομπούχα? Σταμάτησα τα αναψυκτικά με ζάχαρη. Το κομπούχα είναι πιο υγιεινό. Έχει γεύση σαν χυμός. Όχι ακριβώς, είναι πιο ξινό και δροσερό. Μύρισε λίγο σαν ξύδι. Ναι, αυτό είναι φυσιολογικό. Έτσι είναι όταν ζυμώνει. Είναι εύκολο να το βρεις στη Θεσσαλονίκη. Ναι, τώρα υπάρχουν πολλά καταστήματα με κομπούχα. Το φτιάχνεις και σπίτι. Μερικοί φίλοι μου το φτιάχνουν μόνοι τους. Εγώ το αγοράζω συνήθως έτοιμο. Τι γεύσεις υπάρχουν? Υπάρχει με λεμόνι, ροδάκινο και μούρα. Πόσο κοστίζει ένα μπουκάλι? Συνήθως γύρω στα 2 με 3 ευρώ. Δεν είναι ακριβό. Θα το έπαιρνα για δοκιμή. Θα σου αρέσει αν σου αρέσουν τα ξινά. Μπορούν τα παιδιά να το πιούν.
Ναι, αλλά καλύτερα με προσοχή γιατί έχει λίγη αλκοόλη. Είναι καλό για την υγεία. Λένε ότι βοηθάει το στομάχι και την πέψη. Μου άρεσε. Είναι πολύ δροσιστικό. Χαίρομαι να σου φέρω κι άλλο. Ναι, σε παρακαλώ. Πίνω μαζί σου. Στην υγειά μας. Στην υγειά μας, Μαρία. Γιώργο, κοίτα αυτή τη μακριά απόδειξη. Ναι, Μαρία, τα ψώνια φέτος είναι πολύ ακριβά. Κάθε εβδομάδα πληρώνουμε όλο και παραπάνω. Το γάλα και το ψωμί ανέβηκαν πολύ σε τιμή. Και επίσης τα φρούτα γίνονται ακριβά γρήγορα. Πήρα μόνο λίγα μήλα και κόστισαν 4 ευρώ. Τα λαχανικά πια είναι σαν χρυσάφι. Ειδικά οι ντομάτες και τα αγκουράκια. Πάντα αγοράζαμε περισσότερα με τα ίδια λεφτά. Τώρα πρέπει να διαλέγουμε τι να πάρουμε. Σκέφτομαι να αγοράζω λιγότερα γλυκά. Κι εγώ. Τα κουλουράκια έχουν ακριβήνει πολύ. Ο μισθός μας δεν αυξάνεται, αλλά τα έξοδα ναι. Το ίδιο παράπονο ακούω και στη δουλειά. Η Μαρία από τα Χανιά το ίδιο είπε χτες. Σ' όλη την Ελλάδα ανεβαίνουν οι τιμές. Θα πρέπει να ψάχνουμε προσφορές στο σούπερ μάρκετ. Ναι, δες, το λάδι έχει διπλασιαστεί σε τιμή. Δεν μπορώ να κάνω χωριάτικη σαλάτα κάθε μέρα. Είναι κρίμα, μου αρέσει πολύ. Καταλαβαίνω, αλλά τι μπορούμε να κάνουμε. Ίσως να πηγαίνουμε στη λαϊκή αγορά. Καλή ιδέα, εκεί τα προϊόντα είναι φρεσκότερα. Ναι και συχνά είναι και φθηνότερα. Ας το δοκιμάσουμε την επόμενη φορά. Θα κρατήσω αυτή τη μεγάλη απόδειξη για να συγκρίνω. Κι εγώ θα σημειώσω τις σημερινές τιμές στο κινητό. Ελπίζω να μην αυξηθούν κι άλλο τον επόμενο μήνα. Κι εγώ το ελπίζω, Μαρία. Να πάρουμε τουλάχιστον και κάτι καλό για απόψε. Ναι, πήρα φέτα, τουλάχιστον αυτό. Ωραία, τουλάχιστον θα έχουμε ωραίο δείπνο σήμερα. Καλημέρα Νίκο, πίνεις καφέ? Ναι, Μαρία, θες λίγο κι εσύ. Ναι, ευχαριστώ. Τι κάνεις? Καλά είμαι, ευχαριστώ. Εσύ? Κι εγώ καλά. Σκεφτόμουν τη δουλειά. Τι δουλειά, εδώ ή γενικά? Γενικά, πόσοι αλλάζουν δουλειές συχνά? Ναι, σήμερα αλλάζουμε εύκολα θέσεις. Έχεις αλλάξει κι εσύ δουλειά πολλές φορές. Ναι, ειδικά όταν δούλευα στην Αθήνα. Σε μια εταιρεία ήμουνα μόνο 6 μήνες. Σοβαρά, ήταν δύσκολο για σένα. Λίγο ναι, γιατί έπρεπε να μάθω πολλά. Ποιοι το κάνουν πιο συχνά, νέοι ή μεγάλοι? Νομίζω πιο πολλοί οι νέοι. Εσύ τι λες? Κι εγώ αυτό πιστεύω. Οι φίλοι μου αλλάζουν συχνά. Η Ελένη δούλεψε σε 3 εταιρείες φέτος. Απίστευτο. Γιατί το κάνουν? Θέλουν καλύτερο μισθό ή εμπειρίες. Έχεις σκεφτεί να αλλάξεις θέση? Μερικές φορές ναι, αλλά φοβάμαι το άγνωστο. Καταλαβαίνω, καινούρια εργασία έχει άγχος. Ναι, αλλά φέρνει και νέες γνώσεις. Σωστά. Πού θα ήθελες να δουλέψεις? Ίσως σε μια εταιρεία στη Θεσσαλονίκη. Ωραία πόλη. Έχει πολλές ευκαιρίες. Ναι, αρέσει πολύ στους νέους. Σκέφτεσαι το εξωτερικό. Όχι ακόμα. Θέλω πρώτα εμπειρία εδώ. Καλό αυτό. Η εμπειρία μετράει πολύ. Μάλλον θα μείνω λίγο ακόμα εδώ. Ό,τι αποφασίσεις, καλή τύχη να έχεις. Ευχαριστώ Νίκο, να έχεις και εσύ μια όμορφη μέρα. Καλημέρα Νίκο, τι όμορφη μέρα σήμερα στο καφέ.
Καλημέρα Μαρία. Ναι, ο ήλιος μας ζεσταίνει. Σε σκέφτηκα καθώς διάβαζα για τους ουσιώδεις εργαζόμενους. Ναι, είναι πολλοί αυτοί που δουλεύουν σκληρά καθημερινά. Πολλές θέσεις, όπως καθαριστές ή ντελιβεράδες, είναι σημαντικές. Συμφωνώ. Χωρίς αυτούς θα υπήρχε χάος. Όμως συχνά δεν τους εκτιμούν αρκετά. Και οι μισθοί τους είναι πολύ χαμηλοί. Αυτό είναι άδικο. Βοηθούν την κοινωνία τόσο πολύ. Οι νοσοκόμες, για παράδειγμα, εργάζονται σκληρά. Ναι, ειδικά στα νοσοκομεία της Αθήνας και της Θεσσαλονίκης. Και οι εκπαιδευτικοί κάνουν δύσκολη δουλειά με τα παιδιά. Η μητέρα μου ήταν δασκάλα, ήταν πάντα κουρασμένη. Ο πατέρας μου οδηγός λεωφορείου, πάντα νωρίς ξύπνιος. Λείπουν οι ευχαριστίες σε αυτά τα επαγγέλματα. Ίσως να δείξουμε περισσότερη ευγνωμοσύνη. Γνωρίζω μια κυρία που καθαρίζει εδώ κάθε πρωί. Πάντα μου χαμογελάει και μου λέει καλημέρα. Αυτές οι μικρές κινήσεις είναι πολύτιμες. Δεν θα ήταν ωραίο να είχαν και αυτή γιορτή? Ναι, μία μέρα σαν την Παγκόσμια ημέρα εργασίας. Θα άρεσε να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους. Οι πελάτες συχνά ξεχνούν πόσο βοηθούν αυτοί οι εργαζόμενοι. Μπορούμε να αρχίσουμε από εμάς. Χαμόγελο και λέξη καλοσύνης. Σωστά Μαρία, μόνο με αλληλεγγύη προχωρούμε. Είναι σαν μια μεγάλη οικογένεια η κοινωνία μας. Οι γιαγιάδες στη γειτονιά πάντα το έλεγαν. Στην Ελλάδα μάθαμε να βοηθάμε ο ένας τον άλλον. Ναι, ο καφές μας γίνεται καλύτερος με αυτές τις σκέψεις. Ας κάνουμε μια πρόποση στους αφανείς ήρωες. Στην υγειά τους λοιπόν, το αξίζουν πραγματικά. Ελπίζω μια μέρα να αναγνωρίζονται περισσότερο. Όλοι μαζί μπορούμε να φέρουμε την αλλαγή. Γεια σου Νίκο, πώς είσαι σήμερα? Γεια σου Μαρία, είμαι καλά. Εσύ? Είμαι λίγο αγχωμένη με τα social media. Γιατί? Τι έγινε? Βλέπω τόσες τέλειες φωτογραφίες παντού. Ναι, και εγώ το παρατηρώ. Όλοι φαίνονται τόσο όμορφοι και αδύνατοι. Αισθάνομαι πίεση να δείχνω πάντα τέλεια. Σαν να μην φτάνει το φυσιολογικό. Συμφωνώ, τα πρότυπα είναι πολύ αυστηρά. Πολλοί χρησιμοποιούν φίλτρα και Photoshop. Το ξέρω. Καμιά φορά συγκρίνω τον εαυτό μου. Δεν είναι καλό για την αυτοπεποίθησή μου. Και εγώ νιώθω το ίδιο όταν βλέπω μοντέλα. Όμως η πραγματική ζωή είναι διαφορετική. Ναι, κανείς δεν είναι τέλειος στην πραγματικότητα. Οι φίλοι μου στην Αθήνα αισθάνονται έτσι επίσης. Πολλοί από τους φίλους μου το λένε, ναι. Καθημερινά βλέπουμε influencers παντού. Οι influencers δείχνουν μια ψεύτικη ζωή. Μερικές φορές διαγράφω το Instagram. Βοηθάει λίγο να χαλαρώσω. Καλή ιδέα και εγώ το έχω δοκιμάσει. Μπορούμε να ασχοληθούμε με άλλα πράγματα. Ναι, όπως να διαβάζουμε βιβλία ή να μιλάμε. Ή να βλέπουμε φίλους χωρίς social media. Μου αρέσει να διαβάζω περιοδικά όπως αυτό εδώ. Δεν έχει τόση πίεση όσο τα social media. Σωστά, μπαίνουμε λιγότερο στον πειρασμό. Νίκο, ευχαριστώ που με ακούς. Και εγώ σε ευχαριστώ Μαρία, δεν είσαι μόνη. Να προσέχουμε τον εαυτό μας, έτσι? Ναι, να είμαστε ο εαυτός μας. Καλημέρα Νίκο, βλέπεις τις αγγελίες στα παράθυρα. Καλημέρα Άννα. Ναι, αλλά οι τιμές είναι πολύ ψηλές.
Κι εγώ το ίδιο βλέπω. Τα ενοίκια εδώ είναι ακριβά. Έψαξες και σε άλλες γειτονιές της Αθήνας? Ναι, πήγα και στο Παγκράτη. Όλα το ίδιο δύσκολα. Κι εγώ σκέφτηκα το Περιστέρι, αλλά δεν βρήκα τίποτα. Πόσα λεφτά δίνεις για ενοίκιο κάθε μήνα? Μέχρι 500 ευρώ. Εσύ? Κι εγώ τόσο, αλλά είναι δύσκολο να βρούμε κάτι καλό. Οι μικρές γκαρσονιέρες είναι ήδη νοικιασμένες. Το κατάλαβα. Θέλω ένα μικρό διαμέρισμα, αλλά οι τιμές δεν με βοηθούν καθόλου. Σκέφτηκα να ψάξω και στο διαδίκτυο. Ίσως βοηθήσει. Το έκανες. Εγώ είδα μερικές αγγελίες στο Facebook. Ναι, αλλά ζητούν πολλές εγγυήσεις. Χρειάζονται 2 καταθέσεις και συχνά δίνουν μόνο για φοιτητές. Είναι άδικο, ειδικά για εμάς που δουλεύουμε. Σωστά, δουλεύεις ακόμα στο σχολείο? Ναι, αλλά ο μισθός δεν φτάνει για τέτοια ενοίκια. Σαν δάσκαλος κι εγώ έχω το ίδιο πρόβλημα. Οι τιμές ανεβαίνουν κάθε χρόνο. Και τα έξοδα για το ρεύμα και το νερό αυξάνονται. Όλα μαζί κάνουν δύσκολη τη ζωή μας. Να σκεφτούμε να ψάξουμε για συγκάτοικους. Δεν είναι άσχημη ιδέα. Ίσως μοιραστούμε τα έξοδα. Έχεις κάποιον στο μυαλό σου? Η φίλη μου η Μαρία ψάχνει κι αυτή σπίτι. Ωραία. Αν θέλει, μπορούμε να δούμε διαμερίσματα μαζί. Θα της μιλήσω σήμερα και θα σου πω. Ελπίζω να βρούμε κάτι σύντομα. Κουράστηκα να ψάχνω. Κι εγώ το ίδιο. Μας αξίζει ένα ήσυχο σπίτι. Μακάρι να έχουμε καλύτερη τύχη αυτή τη φορά. Γιάννη, βλέπεις τις ειδήσεις πάλι? Ναι, Μαρία, αλλά σήμερα είναι πολύ άσχημες. Νιώθω άγχος κάθε φορά που τις βλέπω. Κι εγώ το ίδιο. Όλο μιλάνε για προβλήματα. Σεισμοί, φωτιές, ατυχήματα, τόσα πολλά. Ίσως να μην βλέπουμε τόσες ειδήσεις κάθε μέρα. Ναι, αλλά θέλω να ξέρω τι συμβαίνει στον κόσμο. Κι εγώ, μερικές φορές όμως είναι πολύ. Μου λείπουν τα ευχάριστα νέα. Και εμένα, γιατί δεν δείχνουν και καλά πράγματα. Πάντα μιλούν για κρίση και δυσκολίες στην Αθήνα. Στη Θεσσαλονίκη λένε τα ίδια κάθε βράδυ. Χτες έδειξαν για τις πλημμύρες στη Λάρισα. Ναι, ήταν πραγματικά στενάχωρο. Σκέφτομαι μερικές φορές να αλλάξω κανάλι. Ίσως βλέπουμε κάτι πιο ευχάριστο μαζί. Καλή ιδέα. Μπορούμε να βάλουμε μια κωμωδία. Ναι, ή ίσως να ακούσουμε μουσική. Μου αρέσει. Η μουσική με χαλαρώνει πάντα. Οι ειδήσεις μας κάνουν να φοβόμαστε πολλές φορές. Είναι σημαντικό να ξέρουμε, αλλά να μην ανησυχούμε πολύ. Σωστά. Ας μιλήσουμε για κάτι όμορφο. Εσύ τι καλό έκανες σήμερα, Μαρία? Βγήκα βόλτα στο πάρκο και είδα λουλούδια. Ένιωσα καλύτερα στον καθαρό αέρα. Κι εγώ πήρα τηλέφωνο έναν φίλο από το σχολείο. Αυτό είναι πολύ ωραίο, Γιάννη. Ναι, γελάσαμε πολύ. Ήταν καλό για τη διάθεσή μου. Βλέπεις, υπάρχουν και όμορφα πράγματα στη ζωή μας. Να τα θυμόμαστε πιο συχνά, Συμφωνώ. Η ζωή δεν είναι μόνο οι ειδήσεις. Ακριβώς. Πάμε να χαμογελάσουμε λίγο τώρα.